Λοιπόν, σας καλωσορίζω στην εκδήλωση, στη σημερινή εκδήλωση του Τμήματος Ψυχολογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης με θέμα τις προοπτικές επαγγελματικής απασχόλησης των αποφύτων μας, την οποία με πολύ ενθουσιασμό, θέλω να σας πω, διοργανώνουμε τους τελευταίους μήνες και με πολύ χαρά, με την συμπαράσταση, την υποστήριξη και τη συνεργασία των στελεχών του Γραφείου Διασύνδεσης, τα οποία και ευχαριστούμε θερμά. Θα είμαι σύντομη για να μην φάω το χρόνο σε αυτή την εισαγωγή και γιατί σήμερα πρωταγωνιστές είστε εσείς, οι νυν και οι πρώην φοιτητές και φοιτήτριες του Τμήματος Ψυχολογίας. Ξεκινώντας λοιπόν, θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω τους προσκεκλημένους μας, τις απόφοιτες και τους αποφύτους μας, οι οποίοι με χαρά αποδέχθηκαν την πρόσκλησή μας και προθυμοποιήθηκαν να μιλήσουν πραγματικά με ειλικρίνεια και τόλμη για τις ακαδημαϊκές και επαγγελματικές τους επιλογές και να μοιραστούν μαζί μας, αλλά κυρίως μαζί σας, τις εμπειρίες τους, τα διλήμματά τους, τις κρίσιμες αποφάσεις τους, τις δυσκολίες τους, αλλά και τις επιτυχίες τους σε αυτόν τον ανταγωνιστικό και πολλές φορές σκληρό κόσμο της αγοράς εργασίας. Τους ευχαριστώ εκ μέρους όλων των συναδέρφων μου στο Τμήμα Ψυχολογίας και προσωπικά ευχαριστούμε θερμά που είστε εδώ σήμερα. Στο τμήμα, καθώς σκεφτόμασταν αυτήν την εκδήλωση, προσπαθήσαμε να κάνουμε μια επιλογή αποφύτων που βρίσκονται σήμερα ως επαγγελματίες πλέον σε ποικίλους κλάδους και τομείς, ίσως όχι και τόσο παραδοσιακούς ή αυτονόητους για τον χώρο της ψυχολογίας. Και σκεφτήκαμε ότι παρουσιάζοντας την εμπειρία τους, οι πρώην φοιτητές και φοιτήτριές μας θα προσφέρουν σε εσάς, τους σημερινούς τελειόφοιτους και τις σημερινές τελειόφοιτες, μια ποικιλία επαγγελματικών ταυτοτήτων και διαδρομών, έτσι ώστε να μπορέσετε να πάρετε ιδέες, να εμπνευστείτε και να κινητοποιηθείτε κι εσείς με βάση το δικό τους παράδειγμα. Ευχόμαστε ότι η παρουσία τους και η συμβολή τους θα μειώσει το περιττό σας άγχος, θα σας βοηθήσει να αντιμετωπίσετε με περισσότερο σθένος και αισιοδοξία αυτή τη μεταβατική διαδικασία της ένταξής σας στην αγορά εργασίας, η οποία παρά τις προκλήσεις που περιλαμβάνει, χαρακτηρίζεται επίσης από ενθουσιασμό, δράση και επιτυχίες. Στόχος όλων μας είναι να αντιληφθείτε τις επαγγελματικές διεξόδους που υπάρχουν στον κλάδο μας και να συνομιλήσετε με συναδέρφους που λίγα χρόνια πριν βρίσκονταν στη δική σας θέση και είχαν τις ίδιες αγωνίες. Και ποιος ξέρει, με αφορμή τη σημερινή εκδήλωση, ίσως κάποιες από αυτούς ή κάποιοι από αυτούς γίνουν και μέντορές σας τα επόμενα χρόνια. Θα ήθελα τώρα να σας πω δύο λόγια για τη διαδικασία της εκδήλωσης και όπως θα είδατε στο πρόγραμμα έχουμε 9 κύριες ομιλήτριες και έναν ομιλητή, οι οποίες κατανέμονται σε δύο μέρη. Στο πρώτο μέρος της εκδήλωσης που ξεκίνησε ήδη με τη δική μου σύντομη εισαγωγή θα μιλήσουν οι 4 πρώτες συναδέρφισσες και ένας άνδρας συνάδελφος, ενώ στο δεύτερο μέρος θα ακούσουμε άλλες 5 ομιλήτριες, μεταξύ των οποίων οι 3 βρίσκονται εκτός Θεσσαλονίκης και θα μας μιλήσουν εξ αποστάσεως μέσω Zoom. Το δεύτερο μέρος της εκδήλωσης θα ξεκινήσει με την κυρία Κατερίνα Παπακότα, η οποία είναι επίσης πτυχιούχος του Τμήματος Ψυχολογίας, αλλά σήμερα θα μας μιλήσει με την ιδιότητά της ως στέλεχος του Γραφείου Διασύνδεσης και θα μας παρουσιάσει τις υπηρεσίες επαγγελματικής υποστήριξης και καθοδήγησης του Γραφείου Διασύνδεσης σε φοιτητές και πτυχιούχους του Ιδρύματος. Εγώ θα βρίσκομαι εδώ σε όλη τη διάρκεια της εκδήλωσης για να συντονίσω τη διαδικασία και την πορεία της συζήτησης. Θα σας παρακαλέσω να ακούσετε σε πρώτη φάση προσεκτικά τις ομιλήτρες και τους ομιλητές μας, να κρατήσετε σημειώσεις, να καταγράψετε τα σχόλιά σας ή τις ερωτήσεις και τις απορίες σας. Όσοι μας ακούτε και όσες μας ακούτε από μακριά, μπορείτε να στείλετε ερωτήσεις μέσα από το chat. Και στο τέλος κάθε ενότητας υπάρχει ένα μισάωρο που είναι αφιερωμένο στην διατύπωση ερωτήσεων και στη συζήτηση. Θυμίζω στις ομιλήτρες και στους ομιλητές μας ότι έχουν 10 λεπτά στη διάθεσή τους για να παρουσιάσουν την πορεία τους και κλείνοντας να ευχηθώ αυτή η εκδήλωση να αποτελέσει μια καλή αφετηρία και άλλων αντίστοιχων εκδηλώσεων στο τμήμα, οι οποίες θα έχουν στόχο την υποστήριξη της επαγγελματικής σας ανάπτυξης και εν τέλει την ομαλή σας ένταξη στην αγορά εργασίας. Να ευχηθώ καλή μας ακρόαση και καλή επιτυχία και να δώσω στο λόγο, να δώσω το λόγο στην κυρία Σγούρου, η οποία είναι αναπτυξιακή ψυχολόγος, ψυχοθεραπεύτρια Gestalt και εργάζεται ιδιωτικά, έχει το δικό της ιδιωτικό γραφείο, οπότε θα μας μιλήσει για τη δική της πορεία και τη δική της εμπειρία στο χώρο. Κύριε Σγούρου, σε εσάς.
Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Θανασιάδου, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Ακούγομαι, δεν ξέρω. Τώρα, Νομίζω, ακούγομαι λίγο καλύτερα. λίγο πιο Ωραία. δυνατά. Ναι, ναι, ναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι μεγάλη τιμή για μένα και συγκίνηση να συνομιλώ με εσά και να βλέπω γνώριμους καθηγητές με τους οποίους συνδέθηκα και υπήρξαν για μένα πρότυπα, καθηγήτριες. Βλέποντάς σας να έρχεστε στην πόρτα, συζητούσα με τη συνεργάτηδά μου πόσο πολύ νοσταλγώ τα χρόνια που ήμουν στη θέση σας, περίπου μία δεκαετία πριν, και ταυτόχρονα πόσο πολύ δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση σας, γιατί συναισθάνομαι και θυμάμαι πόσο δύσκολο και διλημματικό ήταν εκείνο το σημείο της ζωής μου όσον αφορά την επαγγελματική μου ανάπτυξη και το ποια είναι η καλύτερη απόφαση για μένα. Όλοι μας θέλουμε να πάρουμε την καλύτερη απόφαση για μας. Σήμερα βρίσκομαι εδώ για δύο λόγους. Πρώτον, για να μοιραστώ τι μου προσέφερε αυτό το τμήμα, γιατί είναι πολλά τα εφόδια τα οποία πήρα. Και δεύτερον, για να μοιραστώ μαζί σας την πορεία μου μετά το τέλος της φοιτησής μου εδώ, που ήταν το 2017. Η πρώτη φορά λοιπόν που ένιωσα ικανή να ανταπεξέλθω ως ενήλικη σε αυτόν τον κόσμο και ένιωσα εξοπλισμένη γι' αυτό, ήταν η στιγμή της ορκομοσίας μου, η στιγμή που πήρα το πτυχίο από αυτό εδώ το τμήμα. Ήταν η μέρα που σηματοδότησε την ολοκλήρωση των 4 ετών των σπουδών μου στη ψυχολογία επιθήτα. Και ήταν 4 χρόνια γεμάτα με πολλές γνώσεις, πάρα πολλές πληροφορίες, παραδείγματα, γυναίκες που αποτέλεσαν πρότυπο για μένα και που θέλησα να μιμηθώ, ερεθίσματα, εμπειρίες εντός και εκτός σχολής. Και θέλω λίγο να μοιραστώ μαζί σας τι μου έμαθε αυτή η σχολή, γιατί αυτά που αποκόμισα σε θεωρητικό και βιωματικό επίπεδο, σε επίπεδο κλίματος, ήταν τα σημαντικότερα εφόδια με τα οποία κινήθηκα από εκεί και έπειτα στη ζωή μου. Πέρα από τις γνώσεις λοιπόν, για τις οποίες κόπιασα και εγώ, όπως και όλοι μας για να αποκτήσουμε, και φυσικά και οι καθηγητές μας κόπιασαν, αυτή η σχολή μου έμαθε και αξίες με τις οποίες κινούμε καθημερινά στον επαγγελματικό στίβο, όπως ας πούμε να αμφισβητώ τον εαυτό μου προκειμένου να είμαι θεραπευτική για τους ανθρώπους που πονούν. Μου έμαθε να αμβλύνω το σύνδρομο του Σωτήρα, για το οποίο πάρα πολλές φορές είχαμε μιλήσει μέσα στα αμφιθέατρα και που κακά τα ψέματα όλους πάνω κάτω μας κινητοποίησε για να μπούμε σε αυτή τη σχολή. Μου έμαθε να μην ιατρικοποιώ την ψυχική υγεία, να μην τη βλέπω με στιφ όρους, αλλά να τη βλέπω πάντα σαν κομμάτι του κοινωνικού, της κοινωνικής παθογένειας που μας περιβάλλει και πάντα σε αλληλεπίδραση με πολιτικούς, οικονομικούς και κοινωνικούς παράγοντες. Μου έμαθε να σκέφτομαι κριτικά, να αμφισβητώ το κάθε τι που ακούω, να προσπαθώ να το αντιμετωπίσω με δημιουργικότητα, να είμαι δημιουργική στις διαγνώσεις, να μην τοποθετώ ταμπέλες, να μην βλέπω τους ανθρώπους κάτω από κριτήρια, να τους βλέπω σαν ολότητες. Μου έμαθε να λατρεύω το δύσκολο κόσμο της έρευνας και να μαθαίνω πώς να αποκομίζω καρπούς από αυτήν, αν και είναι δυσέβρετη, να μαθαίνω πώς να τους αποκομίζω, να τους αξιοποιώ για το καλό των ανθρώπων. Μου έμαθε τι σημαντικός που είναι ο παράγοντας φύλο, πόσο σημαντικό είναι το έμφυλο σε κάθε τι γύρω μας, και ως ψυχολόγοι, με οτιδήποτε και αν ασχοληθούμε, είναι πάρα πολύ κρίσιμο να λαμβάνουμε υπόψη το παράγοντα φύλο σε κάθε τι που αποφασίζουμε, σε κάθε τι που πράττουμε με τους ανθρώπους που θα έρθουν για βοήθεια σε εμάς. Μου έμαθε να διεργάζομαι πένθη, προσωπικά, αλλά και επαγγελματικά. Μου έμαθε πώς να καλωσορίζω και πώς να αποχαιρετώ θεραπευόμενους χωρίς να κατακρεμνίζομαι. Μου έμαθε να είμαι δεοντολογική, να είμαι σωστή, να ακολουθώ κανόνες, γιατί πάνω απ' όλα οι κανόνες και το πλαίσιο είναι που μας βοηθούν να στηριζόμαστε σαν θεραπευτές, αλλά και να στηρίζουμε τους άλλους ανθρώπους. Και τη λίστα αυτή μπορώ να τη συνεχίζω για πάρα πολύ, αλλά δεν θα σας πω περισσότερα, γιατί νομίζω ότι ο καθένας από εσάς έχει να αναλογιστεί τι του μάθε προσωπικά και τι του μαθαίνει καθημερινά προσωπικά αυτή η σχολή, όχι μόνο σε επίπεδο γραμμάτων, αλλά κυρίως σε επίπεδο κλίματος και ατμόσφαιρας. Ήταν δύσκολο, ναι, ήταν πάρα πολύ δύσκολο, πάρα πολύ απαιτητικό. Χρειάστηκε αμέριστη αφοσίωση, καθημερινή προσπάθεια από πλευράς μου. Ού�σα μια γυναίκα με κινητική αναπηρία, προφανώς και αντιμετώπισα προκλήσεις, τις οποίες επέβαλε ένα ευρύτερο περιβάλλον, ενώ ευρύτερο σε όλη τη χώρα, περιβάλλον ανέτοιμο να με υποδεχτεί. Αντίστοιχα και το Πανεπιστήμιο είχε κάποιες ελλείψεις όσον αφορά την υποδομή, που όμως με συνεργασία και καλή θέληση, τόσο με συμφοιτητές όσο και με καθηγητές, καταφέραμε να υπερπηδήσουμε. Και σε αυτή τη σχολή κατάφερα να βρω αυτό που χρειάζομαι για να γίνω αυτό που είμαι σήμερα. Μέσα σε αυτά τα χρόνια των σπουδών και κυρίως μετά από το δεύτερο
έτος των σπουδών, αποφάσισα ότι θέλω να γίνω θεραπεύτρια, ότι θέλω να δουλεύω στο πεδίο, στο κλινικό πεδίο, ατομικά με θεραπευόμενους σε ένα ιδιωτικό πλαίσιο. Ξεκίνησα λοιπόν να με κάνω visualize, να κάθομαι απέναντι από ένα άτομα και να μοιράζομαι τον ψυχικό του πόνο. Ήταν το δεύτερο έτος, γιατί τα πρώτα 2 χρόνια ομολογώ ότι ήμουν αρκετά μπερδεμένη, ήμουν αρκετά συγχυσμένη σε σχέση με όλες τις πληροφορίες που έπαιρνα και καθόλου σίγουρη ότι είχα κάνει τη σωστή επιλογή. Μετά όμως από μια εντατική παρακολούθηση εργασιών, πραγματοποίηση εργασιών και παρακολούθηση μαθημάτων σε κάποια από τα δύσκολα μας μαθήματα, κατάλαβα για ποιο λόγο μπήκα σε αυτή τη σχολή και ήταν αυτός, να γίνω ψυχοθεραπεύτρια. Από πάρα πολύ νωρίς μας ήταν ξεκάθαρο στη σχολή ότι η εξειδίκευση είναι το α και το ω για έναν ψυχολόγο. Φυσικά δεν φτάνουν τα 4 χρόνια της φοιτησής μας εδώ και δυστυχώς δεν μας είναι πάρα πολύ γνωστό αυτό από το σχολείο. Είναι παράληψη του σχολείου να μας ενημερώσει γι' αυτό, του σχολικού επαγγελματικού προσανατολισμού. Ερχόμαστε λοιπόν σε μια σχολή χωρίς να ξέρουμε ακριβώς τι πρέπει να κάνουμε μετά για να είμαστε αρκετοί σε οποιοδήποτε από τα επαγγέλματα επιλέξουμε. Είτε είναι το θεραπευτικό, είτε είναι το ερευνητικό, είτε είναι σε οποιοδήποτε άλλο πλαίσιο μπορεί να υπάρχει ένας ψυχολόγος. Εγώ έλαβα την απόφαση να γίνω αναπτυξιακή ψυχολόγος, που ουσιαστικά είναι ο άνθρωπος που παρακολουθεί την ανάπτυξη του ανθρώπου από τη στιγμή της σύλληψής του μέχρι τη στιγμή του θανάτου του σε όλα τα στάδια που μπορεί να περάσει και βλέπει την γέννηση της ψυχοπαθολογίας σαν μία, θα λέγαμε, εμπλοκή σε κάποιο από τα στάδια της ανάπτυξης. Αυτό έμαθα στο μεταπτυχιακό μου, στο τμήμα της ιατρικής του Απιθύτα και αποφάσισα ότι χρειάζομαι να βλέπω τους ανθρώπους υπό αυτό το πρίσμα, υπό το πρίσμα της εξέλιξής τους. Το μεταπτυχιακό ολοκληρώθηκε και με οδήγησε στη ψυχοθεραπεία Gestalt. Είναι ένα ανθρωπιστικό ψυχοθεραπευτικό ρεύμα που έκρινα ότι ταιριάζει αρκετά με την ιδιοσυγκρασία μου. Άλλα 4 χρόνια εκπαιδεύτηκα εκεί και κακά τα ψέματα πήρα πάρα πολλές πρακτικές συμβουλές και κατευθύνσεις όσον αφορά την άσκηση του επαγγέλματος του ψυχοθεραπευτή. Γιατί ο ψυχοθεραπευτής είναι κάτι διαφορετικό από τον ψυχολόγο και επειδή πολλές φορές κουβαλούσα το παράπονο ότι δεν μάθαμε αρκετά πρακτικά πράγματα σε αυτή τη σχολή, τώρα καταλαβαίνω ότι τα 4 χρόνια της φοιτήσης μας εδώ είναι απλά η ένταξή μας σε αυτή την τεράστια επιστήμη και το έναυσμα, το ερέθισμα, ώστε από εκεί και πέρα μόνοι μας να ανακαλύψουμε τι θέλουμε να γίνουμε και να ακολουθήσουμε δρόμους εξειδίκευσης. Η εξειδίκευση είναι το α και το ω για μας. Συνέχισα με διδακτορικές σπουδές στην επαγγελματική ανάπτυξη κινητικά αναπήρων ανθρώπων, οπότε σήμερα μιλάμε για κάτι το οποίο το μελετάω σε διδακτορικό επίπεδο και συνειδητοποιώ μέσα από τη διατριβή μου ότι όλοι μας ταλανιζόμαστε σε αυτή την περίοδο της ζωής που βρίσκεστε εσείς, αλλά και αργότερα, από επιλογές επαγγελματικής ανάπτυξης που χρειάζεται να πάρουμε και ότι είναι μία από τις σημαντικότερες πτυχές της ζωής μας, το να είμαστε καλά επαγγελματικά. Μία από τις αγαπημένες μου καθηγήτριες, η κυρία Ευκλήδη, νομίζω ότι δεν την ξέρετε, ίσως και να την ξέρετε, ήταν πιο παλιά. Η κυρία Ευκλήδη, λοιπόν, πολύ αυστηρή, εντατική καθηγήτρια, ήταν αυτή που με έμαθε να είμαι τόσο εργατική, να είμαι τόσο ανθεκτική, να μπορώ να αντέχω υποπίεση, να βγάζω εις πέρας δύσκολα καθήκοντα και μας έλεγε πάντα να στοχεύετε στο ψηλότερο δυνατό. Ακόμη και αν δεν τα καταφέρετε, θα έχετε ήδη φτάσει αρκετά ψηλά. Και αυτό το κράτησα από τότε σαν Ευαγγέλιο και το ακολουθώ κατά γράμμα καθημερινά στη ζωή μου. Από τότε λοιπόν που αποφοίτησα και κατά τη διάρκεια των σπουδών μου, αλλά κυρίως από τότε που αποφοίτησα, προσπαθώ να στοχεύω στο ψηλότερο δυνατό, να εργάζομαι σκληρά και δίκαια, δεοντολογικά πάντα για αυτό, να εργάζομαι πάντα σε συνεργασία με συναδέρφους, σε φιλία με συναδέρφους, να κρατάω τις φιλίες μου, τις σχέσεις σύνδεσης που δημιούργησα στα φοιτητικά μου χρόνια με ανθρώπους του χώρου και να παλεύω ούτως ώστε να κάνω αυτό για το οποίο μπήκα εδώ. Να φροντίζω τον ανθρώπινο πόνο. Η δουλειά μας είναι πάρα πολύ απαιτητική και βρήκα πολλές φορές τον εαυτό μου σε ανάγκη να στηριχθώ και εγώ. Αργότερα και οι καθηγητές μας εδώ βέβαια μας είχαν πει πόσο σημαντική είναι η ατομική ψυχοθεραπεία και η ατομική εποπτεία, αλλά αργότερα στη ζωή μου κατέστη σαφές ότι χρειάζεται να πάρω ατομική ψυχοθεραπευτική βοήθεια και ατομική εποπτεία, προκειμένου να είμαι αρκετά αποτελεσματική και αρκετά στηριγμένη, να μην καώ κοινώς απέναντι στους ανθρώπους. Το έκανα και μπορώ να πω ότι με βοήθησε πάρα πολύ και ήταν, θα έλεγα, ένα 70% της στήριξης και της επιτυχίας που γνώρισα αργότερα. Δηλαδή δεν είναι μόνο τα μαθήματα, δεν είναι μόνο το διαβασμά σας, ούτε οι πρακτικές σας,
ούτε οι τεχνικές που θα μάθετε, είναι περισσότερο η βουτιά στους δικούς σας εαυτούς και αυτό που πρέπει να αναζητήσετε για τα δικά σας κομμάτια που πονούν, που θα σας καταστήσει αποτελεσματικούς επαγγελματίες σε όποιον κλάδο και αν αποφασίσετε να εργαστείτε, ειδικά όμως στον κλάδο του ψυχοθεραπευτή. Να πω και δύο λόγια για το κομμάτι του ιδιωτικού επαγγέλματος, ότι είναι κάτι που χρειάζεται καθημερινό κυνήγι. Αν αποφασίσετε να το κάνετε, θα πρέπει να είστε συμβιβασμένοι με το γεγονός ότι εκτός από ψυχολόγοι και ψυχοθεραπευτές, θα χρειάζεται να είστε και επιχειρηματίες, δηλαδή να σκέφτεστε και όλα τα υπόλοιπα οικονομικά, μαρκετίστικα, οργανωσιακά, γραμματιακά καθήκοντα ενός επιχειρηματία. Οπότε θα κάνετε πολλές δουλειές ταυτόχρονα. Είναι πάρα πολύ μεγάλη τιμή που προσκαλέστηκα σήμερα εδώ και ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Αθανασιάδου. Οι αξίες που έλαβα από αυτό το τμήμα με καθοδηγούν και με συντροφεύουν κάθε μέρα στη δουλειά μου. Είμαι εδώ οτιδήποτε με χρειαστείτε. Τα στοιχεία μου μπορείτε να τα βρείτε και μετά. Θα μείνω να μιλήσουμε και ειλικρινά εύχομαι να αναζητήσετε μεντορικές σχέσεις, γιατί είναι το α και το ω για να σας βοηθήσουν να πορευτείτε ομαλά στην επαγγελματική σας ζωή. Ευχαριστώ. Εμείς σας ευχαριστούμε θερμά. Είμαι σίγουρη ότι η παρουσίασή σας προκάλεσε ερωτήσεις και θα τις ακούσουμε στο τέλος, όπως είπαμε. Να συνεχίσουμε με τον κύριο Αντώνη Μπόζα, ο οποίος εργάζεται ως ερευνητικός συνεργάτης στο Ινστιτούτο Εφαρμοσμένων Βιοεπιστημών, στο Εθνικό Κέντρο Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης. Κύριε Μπόζα, λόγος σε εσάς. Ακούγομαι. Ωραία. Κύριε Θανασιάδου, ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση, αγαπητά μέλη ΔΕΠ, αγαπητοί με ενδυνάμεις συνάδελφοι. Για μένα είναι πολύ ωραία ευκαιρία αυτή να ξαναβρεθώ στην ουσία στο τμήμα, γιατί η εμπειρία όλη ήταν μια αρκετά ανατροφοδοτική και θετική. Κυρία Γουρού είπε πάρα πολλά. Νομίζω ότι έχει καλύψει πάρα πολλούς από εμάς. Έχω την τάση να μιλάω πολύ, οπότε αυτό που θέλω να πω είναι το εξής. Πήρα αφορμή τώρα από αυτό που έλεγε η κυρία Ζουρού, ότι από τη στιγμή που νομίζω ξεκίνησα τις σπουδές μου, μέχρι και πρόσφατα είμαι συνεχώς σε ερωτήματα. Θετικά όμως, δηλαδή τα ερεθίσματα είναι τόσο πολλά που νομίζω ότι μέχρι και σήμερα, παρόλο που υποτίθεται ότι υπάρχει και κάποιο διάστημα ετών εργασίας, που υποτίθεται θεωρητικά θα είχα πλήρως κατασταλάξει, νομίζω ότι κάθε μέρα βλέπω και κάτι άλλο που μου αρέσει και κάτι άλλο που μου αρέσει. Δεν είχα ποτέ αμφισβητήσει την επιλογή μου να σπουδάσω και να σπουδάσω στο συγκεκριμένο τμήμα. Η αλήθεια είναι ότι στο πρώτο μάθημα της αγωγής ψυχολογίας, ο κ. Καργόπουλος, που ήταν καθηγητής φιλοσοφίας της νόησης, μας είχε πει ότι εμείς προερχόμαστε όλοι από θεωρητική κατεύθυνση. Αν έπρεπε να περάσετε σε αυτό το τμήμα, θα έπρεπε να ξέρετε καλά βιολογία και μαθηματικά. Και λέω, κάτι έχω κάνει λάθος στο μηχανογραφικό. Διότι δεν ήξερα ούτε το ένα ούτε το άλλο. Είχε ένα νόημα όμως, γιατί ήθελε να δείξει όχι περισσότερο το κομμάτι της γνώσης, αλλά το κομμάτι του πώς η ψυχολογία είναι μια τόσο δυναμική επιστήμη, όπως είναι και οι προαναφερόμενες. Όλα εμπλέκονται και αυτό νομίζω ότι φαίνεται και στον τρόπο με τον οποίο εξελίσσεται και η επαγγελματική μας πορεία. Τα ερεθίσματα κατά τη διάρκεια των σπουδών ήταν πάρα πολλά. Θεωρητικά και σε πιο κλινικά κομμάτια, μάλλον σε πιο πρακτικά κομμάτια, ανάλογα με το που δίναμε και εμείς έμφαση περισσότερο τότε με την επιλογή κατευθύνσεων, γιατί είχαμε αυτή την επιλογή τότε, αλλά νομίζω ότι με κάποιο τρόπο λίγο φαινομενικά οι τρεις διαφορετικές κατευθύνσεις κάπως μπλέκονταν και συνδυάζονταν και τελικά μετά το κλείσιμο των προπτυχιακών σπουδών ένιωθες ότι ήσουν με κάποιο τρόπο βομβαρδισμένος από πληροφορίες που κάπως δένουν όμως όλες μαζί. Και αυτό το καταλάβαινε σε δεύτερο χρόνο, όταν δηλαδή η γνώση καθόταν. Όταν δεν ήσουν στη διαδικασία ότι πρέπει να διαβάσω για να περάσω το μάθημα ή να γράψω καλά ή να τελειώσω τις σπουδές μου. Αυτό νομίζω ότι με ακολούθησε και στην πορεία των μεταπτυχιακών σπουδών. Συνεχίζοντας, είχα κατασταλάξει ότι το κομμάτι που με ενδιαφέρει πολύ είναι το κομμάτι της υγείας. Επομένως, ακολούθησα μεταπτυχιακές σπουδές πάνω στην διαχείριση του πόνου και στην ψυχοσωματική και ήρθε ένα μεταπτυχιακό τώρα το οποίο ήρθε και διάνθησε ακόμη περισσότερο τη λογική της πολύπλευρης αντίληψης, της διεπιστημονικότητας ακριβώς. Κάτι το οποίο νομίζω ότι είναι
πολύ ξεκάθαρο στον τρόπο με τον οποίο το μαθαίνουμε μέσα από το τμήμα. Από τα διάφορα μαθήματα που δείχνουν τις διαφορετικές οπτικές. Και αν πρέπει να κρατήσω κάτι έτσι, μάλλον μπορώ να κρατήσω πάρα πολλά. Τα δύο βασικά που μου έρχονται από τις σπουδές μου στο τμήμα ψυχολογίας, στο Απειθήτα, είναι το να δίνω σημασία, τρία μάλλον, το να δίνω σημασία στην συνεργασία, στη συνεργασία με άλλους συναδέλφους και με άλλες ειδικότητες. Το δεύτερο, το να έχω κριτική σκέψη, χωρίς απαραίτητα η κριτική σκέψη να σημαίνει ότι γίνομαι αφοριστικός. Αλλά το να είμαι εκεί, το να συγκρίνω, το να κρίνω, το να αξιολογώ, το να ξαναβλέπω. Και νομίζω αυτό το οποίο κάνει έτσι πολύ ξεκάθαρη την παρουσία του σαν χαρακτηριστικό είναι ο επαγγελματισμός. Ό,τι και να σημαίνει αυτό. Ο επαγγελματισμός στην καθημερινή πρακτική, ο επαγγελματισμός από οποιοδήποτε μετερίζει εργασιακό βρισκόμαστε και σίγουρα οι κανόνες και οι κώδικες δεοντολογίας που δεν είναι θεωρητικοί, ένας κατάλογος θεωρητικών κανόνων, έχει ουσιαστική παρουσία και βοηθάει πάρα πολύ την καθημερινή μας πρακτική σε όποια δουλειά και να βρισκόμαστε. Τελειώνοντας λοιπόν αυτές τις σπουδές, το ενδιαφέρον για την υγεία συνέχιζε αμύωτο. Εργασιακά, επειδή ήταν και μια περίεργη περίοδος, γιατί εγώ αποφοίτησα στην ουσία στην έναρξη της σκληρής οικονομικής κρίσης, τα πράγματα είναι λίγο όχι εύκολα. Οπότε νομίζω δοκιμάστηκα από διάφορους, σε διάφορα πόστα, σε διάφορες έτσι, επαγγελματικές εναλλακτικές, για να προχωρήσω, ας πούμε, και σε ένα μεγάλο κομμάτι της εργασιακής μου πορείας, στο κομμάτι του προσφυγικού που θα μιλήσουν μετά καλύτερα από εμένα συνάδελφοι, που όμως μου γέννησε κι άλλο ένα ερέθισμα, το ότι πρέπει να μάθω τι σημαίνει διοίκηση. Πρέπει να μάθω τι σημαίνει διαχείριση. Γιατί μέχρι τότε δεν είχα υπόψη στο μυαλό μου ότι ο ρόλος μου ήταν πολύ συγκεκριμένος. Ήθελα να κάνω αυτό, αυτό και αυτό. Οπότε ακολούθησα ένα μεταπτυχιακό πάνω στην διοίκηση της υγείας, με έτσι μια έμφαση στην οργανωσιακή υγεία. Εκπαιδεύτηκα σε ψυχοθεραπευτικά μοντέλα, καταλήγοντας και πλέον κατασταλάζοντας στο μοντέλο της θεραπείας αποδοχής και δέσμευσης, το οποίο για μένα νομίζω ότι αντανακλά το ρόλο τον οποίο έχω σαν επαγγελματίας, πιο πολύ τα πιστεύω μου, τα θεραπευτικά πιστεύω μου. Και συνεχίζοντας, ολοκληρώνω, καλώς εχόντων των πραγμάτων, τη διδακτορική μου διατριβή στην ιατρική σχολή του Απειθήτα πάνω στην διαχείριση της χρόνιας ασθένειας σε παιδιά. Μη απειλητικής χρόνιας ασθένειας σε παιδιά. Στο σήμερα, και για να συντομεύω, να μην κουράζω, βρίσκομαι στο Ινστιτούτο Εφαρμοσμένων Βιοεπιστημών του Εθνικού Κέντρου Έρευνας και Τεχνολογικής Ανάπτυξης, στην ομάδα στο Εργαστήριο Εφαρμοσμένης Ψυχολογίας της Υγείας. Είμαστε 6 συνάδελφοι, διαφορετικές ειδικότητες ο καθένας, οι οποίοι με κάποιο τρόπο δένουμε τόσο ωραία και δίνουμε τη δυνατότητα ο καθένας με τη δικιά του οπτική στην ουσία να τρέχουμε και να οργανώνουμε εφαρμοσμένης ψυχολογικής και έρευνας σε διάφορες καταστάσεις υγείας. Είτε αυτές οι καταστάσεις είναι χρόνια νοσήματα, είτε είναι ζητήματα δημόσιας υγείας και πρόληψης και προαγωγής της υγείας, είτε ένα άλλο πολύ σημαντικό κομμάτι, η εκπαίδευση ιατρών και επαγγελματιών υγείας σε ζητήματα επικοινωνίας με τον ασθενή, σε ζητήματα διαχείρισης δύσκολων καταστάσεων. Αυτό σημαίνει ότι εμπλεκόμαστε σε πάρα πολύ μεγάλα προγράμματα ευρωπαϊκά αλλά και εθνικά, και έχουμε πολύ στενή συνεργασία με πάρα πολλές διαφορετικές ειδικότητες που μέχρι πρότινος θα ήταν φαινομενικά αντίθετες, όπως βιοστατιστική, όπως η μοριακή βιολόγοι, όπως η βιοπληροφορική, που όμως υπάρχει ένας κοινός στόχος όλο αυτό και δουλεύουμε πάρα πολύ ωραία. Κλείνοντας, και για να μειώσω λίγο και το χρόνο, νομίζω ότι είμαι καλά, αν χρειάζεται κάτι να μοιραστώ έτσι που αντανακλά περισσότερο τη δικιά μου παρουσία εδώ, είναι ότι από τη στιγμή που τελειώνετε τις σπουδές σας θα κάνετε πάρα πολλές αναγωγές στο τμήμα, θα έρχεστε και θα ξαναέρχεστε συχνά. Και εμένα αυτό το οποίο
συνεχίζει και υπάρχει μέχρι και σήμερα είναι το γεγονός ότι ήταν η απαρχή για πάρα πολλά, για να συνθέτω τόσα πολλά ερεθίσματα που έρχονται κάθε μέρα σε καθημερινό επίπεδο, σε όποιο ρόλο και αν έχω επιτελέσει μέχρι τώρα. Ευχαριστώ. Είμαι στη διάθεσή σας για ό,τι χρειαστείτε και στο διάλειμμα. Τα στοιχεία μου υπάρχουν. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε, κύριε Μπόζα. Θα επανέλθουμε αργότερα. Να δώσω τώρα το λόγο στην κυρία Σταυρούλα Βερβερίδου, η οποία είναι σχολική ψυχολόγος και θα σας μιλήσει για την ακαδημαϊκή της πορεία και την επαγγελματική της πορεία σε χώρους όπου εφαρμόζεται η ψυχολογία, στα σχολεία και στον χώρο της εκπαίδευσης, όπως είναι τα κέντρα διεπιστημονικής αξιολόγησης και συμβουλευτικής υποστήριξης. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή να βρίσκομαι εδώ, κυρία Αθανασιάδου. Και πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που μιλάω στο τμήμα ψυχολογίας και του Αριστοτελείου για τις επαγγελματικές προοπτικές, γιατί αυτό ήταν και οι άνθρωποι που το αποτελούν που μου έδωσαν τα εφόδια για να κάνω κι εγώ αυτό που ονειρεύτηκα και που έθεσα ως στόχο. Συνειδητοποιώ τώρα, έτσι βλέποντας και την κυρία Στογιαννίδου εδώ, ότι το ήξερα από την αρχή μέσα από το μάθημα που κάναμε, το Σύνδεση Σχολείου και Οικογένειας που έκανα με την κυρία Μπίμπου, δεν ξέρω αν υπάρχει ακόμη. Ήταν τα πρώτα σχολεία που μπήκα και ήξερα από τότε ότι ήθελα να είμαι στα σχολεία. Φοβήθηκα όμως, γιατί τότε δεν παίρνανε ψυχολόγους σε σχολεία όπως τώρα σε ευρεία κλίμακα, οπότε έκανα ένα πιο γενικό μεταπτυχιακό στην ψυχολογία και συμβουλευτική, για να είμαι σίγουρη ότι θα απασχοληθώ επαγγελματικά. Κατέληξα όμως στα 34 μου χρόνια ξανά στο τμήμα, να κάνω το μεταπτυχιακό της σχολικής ψυχολογίας και τελικά όντως να καταφέρω να βρίσκομαι στα σχολεία στα οποία βέβαια βρισκόμουν από την αρχή της επαγγελματικής μου πορείας. Ήμουν μέσα από προγράμματα από το Πανεπιστήμιο, αλλά στη συνέχεια μέσα από το μεταπτυχιακό, τα τελευταία 7 χρόνια εργάζομαι και στα δημόσια σχολεία, που θα σας πω περισσότερα σε λίγο γι' αυτά. Ας σας πω λίγο σε γενικές γραμμές το πλαίσιο εργασίας ενός σχολικού ψυχολόγου στην Ελλάδα, στο δημόσιο τομέα. Όπως είπε η κυρία Αθανασιάδου, μπορεί να εργαστεί στα λεγόμενα ΚΕΔΑΣΥ, τα κέντρα αξιολόγησης, διάγνωσης, αξιολόγησης, συμβουλευτικής και υποστήριξης, αλλάζουν κάθε χρόνο όνομα, στα οποία όμως η ουσία είναι ότι γίνεται η διερεύνηση των εκπαιδευτικών αναγκών των μαθητών με δυσκολίες και παίρνονται αποφάσεις όπως το αν θα έχει παράλληλη στήριξη, αν θα μπει σε τμήμα ένταξης και γίνονται προτάσεις προς τους γονείς και τους εκπαιδευτικούς. Επίσης, μπορεί να εργαστεί ένας ψυχολόγος σε ειδικό σχολείο, στο οποίο βρίσκεται 5 μέρες την εβδομάδα, και σε σχολεία γενικής εκπαίδευσης, στα οποία όμως βρίσκεται 1 φορά την εβδομάδα στο κάθε σχολείο, δηλαδή αναλαμβάνει 5 σχολεία, που είναι ένα δύσκολο έργο, εκτός αν προσληφθεί με το θεσμό των ΕΠΑΛ, που βρίσκεται σε 2 ΕΠΑΛ συνήθως. 2 μέρες στο ένα, 3 μέρες στο άλλο. Για να μπει κανείς, για να προσληφθεί σε σχολείο, χρειάζεται να κάνει τα χαρτιά του σε μια προκήρυξη που βγαίνει περίπου κάθε 3 χρόνια, και το αναφέρω γιατί όσοι ενδιαφέρεστε να εργαστείτε σε σχολείο τώρα, το Μάρτιο ή τον Απρίλιο, ανοίγει ξανά αυτός ο πίνακας, θα βγει η προκήρυξη, οπότε μπορείτε να κάνετε τα χαρτιά σας και μετά για τα επόμενα 3 χρόνια η ροή των προσλήψεων θα γίνεται από εκεί. Δεν θα μπορείτε δηλαδή μετά ξανά για τα επόμενα 3 χρόνια να κάνετε τα χαρτιά σας. Και το να έχετε ένα συναφές μεταπτυχιακό είναι πολύ σημαντικό και φυσικά για τη σειρά προτεραιότητας στον πίνακα, αλλά ακόμη πιο σημαντικό γιατί πραγματικά σας δίνει τις γνώσεις και τις δεξιότητες, και εκεί έρχεται και σε μένα το μεταπτυχιακό της σχολικής ψυχολογίας που με έκανε να νιώσω ακόμη περισσότερο επαρκή στο ρόλο μου και άρα να μπορώ να παίρνω και ικανοποίηση από αυτόν. Γιατί όντως είναι δύσκολος. Θα προσπαθήσω λίγο έτσι μέσα από μια φωτογραφία να σας τον περιγράψω. Φανταστείτε ότι σας δείχνω μια φωτογραφία τώρα στο κινητό και βλέπετε ένα σχολικό ψυχολόγο να κάθεται καθισμένο σε ένα γραφείο πίσω από μια κλειστή πόρτα μαζί με ένα παιδί. Ή του κάνει συμβουλευτική, συζητάνε, ή μπορεί να του κάνει ένα ψυχολογικό τεστ για να γράψει μια έκθεση για τα ΚΕΔΑΣΥ που είπαμε, για να γίνει διερεύνηση των εκπαιδευτικών του αναγκών. Αυτή την εικόνα που σας έδειξα είναι αυτό που έχουν οι περισσότεροι στο μυαλό τους για το τι κάνει ένας σχολικός ψυχολόγος. Αυτή την εικόνα έχουν και οι εκπαιδευτικοί και τα σχολεία.
Όμως σκεφτείτε ότι τώρα κάνω λίγο έτσι το χέρι μου και βλέπετε ότι ήταν κομμάτι ενός κολάζ από πολλές εικόνες. Και ας πούμε εδώ βλέπω τον ψυχολόγο στο γραφείο διδασκόντων να κάθεται μαζί τους και να συζητάει. Εδώ τον βλέπω στην αυλή να παίζει με τα παιδιά ή σε κάποια εκδρομή να αλληλεπιδρά μαζί τους. Λίγο πιο κάτω τον βλέπω σε ένα κύκλο που κάθεται και ίσως είναι ένα εργαστήριο γονέων που υλοποιεί στο σχολείο. Εδώ τον βλέπω στο διάδρομο με έναν εκπαιδευτικό και αναρωτιέμαι τι κάνει, συμβουλευτική στο διάδρομο. Εδώ μπορεί να είναι τελείως εκτός σχολείου, σε μια γειτονική δομή, για παράδειγμα σε ένα κέντρο πρόληψης και να προσπαθεί να κάνει μια συνεργασία με το κέντρο προς όφελος του σχολείου. Οπότε καταλαβαίνετε ότι ένας σχολικός ψυχολόγος δεν εργάζεται μόνο με τα παιδιά. Είναι πολύ σημαντικό να εργάζεται με τα παιδιά, αλλά όχι μόνο με αυτά. Γιατί ουσιαστικά θα καταλάβετε ότι ακόμη πιο συχνά συνεργάζεται με ενήλικες, με τους γονείς, τους εκπαιδευτικούς, με άλλους επαγγελματίες υγείας, ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς, νοσηλευτές, γιατί αυτοί αποτελούν το πλαίσιο του παιδιού, το οποίο το επηρεάζει και θα στοχεύετε και εσείς να επηρεάσετε αυτό το πλαίσιο μέσα από τις δράσεις που θα κάνετε για να βοηθήσετε το παιδί. Οπότε θυμάμαι και στα δικά μου τα χρόνια που λέγαμε να θέλω να μπω στα σχολεία γιατί αγαπώ τα παιδιά. Αλλά τελικά καταλαβαίνεις ότι περισσότερο μιλάς με τους ενήλικες παρά με τα παιδιά. Θα κοιτάξω τις σημειώσεις μου για να μην χάσω κάτι. Πήρα φόρα. Ναι, ουσιαστικά η ανάγκη συνεργασίας, ήθελα αυτό για τις προκλήσεις να σας πω, ότι η ανάγκη συνεργασίας με τόσους ανθρώπους εμπεριέχει πάρα πολλές προκλήσεις. Καταρχάς, πώς θα τους πείσετε να εμπλακούν στη λύση του προβλήματος όταν αυτοί έχουν στο μυαλό τους την πρώτη εικόνα που σας είπα, ότι εσείς μόνοι σας θα μπορείτε να πάρετε το παιδί και να λύσετε το πρόβλημα στο γραφείο. Ποιες πληροφορίες θα μοιραστείτε, θα έχετε πληροφορίες από τους γονείς, από τους εκπαιδευτικούς, θα σας ρωτάνε τι είπε αυτός, τι σου είπε ο γονέας και ποιες πληροφορίες και γιατί. Από όλους αυτούς, από ποιους χρειάζεται να πάρετε άδεια για να δείτε το παιδί, χρειάζεται να πάρετε αυτή την άδεια, χρειάζεται να πάρετε άδεια για να μπείτε στην τάξη. Και άλλες πολλές προκλήσεις. Όμως, πέρα από όλες αυτές, είναι μαγικό το ότι βρίσκεστε μέσα στο πλαίσιο στο οποίο βρίσκεται το παιδί και περνάει το παιδί τη μισή του μέρα. Σκεφτείτε ότι εκτός από το να συζητάτε με το παιδί την οπτική του, με το άτομο την οπτική του για τη ζωή του, να το ενθαρρύνετε να βελτιώσει πλευρές της ζωής του που τον δυσκολεύουν, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, έχετε την ευκαιρία μέσα στο σχολείο να παρέμβετε στον πραγματικό του κοινωνικό περίγυρο, στην πραγματική του καθημερινότητα. Για παράδειγμα, στον εκφοβισμό. Εκτός από το να συζητήσετε με το παιδί που εκφοβίζεται, έχετε τη δυνατότητα να συζητήσετε, να βρείτε τους συμμαθητές του, τους καθηγητές του. Είναι όλοι εκεί και μπορείτε να βοηθήσετε να βελτιωθεί και η καθημερινότητά του και με αυτόν τον τρόπο, επηρεάζοντας όλους τους υπόλοιπους. Θα ήθελα να κλείσω εστιάζοντας σε αυτά, όχι σε αυτά που μπορείτε να προσφέρετε εσείς στα παιδιά και μέσα από αυτά θα παίρνετε ικανοποίηση, αλλά σε αυτά που μπορούν να προσφέρουν αυτά σε εσάς. Δυστυχώς η κοινωνία που ζούμε δεν είναι και τόσο όμορφη για να προσπαθούμε απλά να προσαρμόσουμε τα παιδιά σε αυτήν. Τα παιδιά μας θυμίζουν τα σημαντικά στη ζωή, οπότε αν τα ακούσουμε μπορούμε να κάνουμε και τη δική μας ζωή ομορφότερη. Τυχεροί λοιπόν όσοι εργάζονται κοντά στα παιδιά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Βερβερίδου. Να συνεχίσουμε με την κυρία Ματίνα Σιώμου, η οποία είναι επίσης ψυχολόγος, προσωποκεντρική ψυχοθεραπεύτρια και εργάζεται στη Ιδιωτήμα Θεσσαλονίκης. Για όσους και όσες δεν γνωρίζετε τι είναι η Ιδιωτήμα, είναι μια μη κερδοσκοπική οργάνωση που ασχολείται και εξειδικεύεται με ζητήματα φύλου και ισότητας. Θα μας τα πει καλύτερα, κυρία Σιώμου. Ωραία, σας ευχαριστώ πολύ. Εγώ είμαι η Ματίνα και χαίρομαι πάρα πολύ σήμερα που είμαι εδώ, γιατί αντιλαμβάνομαι πως είναι μια πολύ καλή ευκαιρία για ένα στοχασμό. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, εγώ εισήχθη στο τμήμα Ψυχολογίας του Αριστοτέλειου το 2015
Οπότε και ξεκίνησε πιο έντονα ίσως στην Ελλάδα η προσφυγική κρίση και θέλω να σταθώ σε αυτό γιατί ήταν ένα σημείο το οποίο σε όλες τις συναδέλφες, σε όλους τους συναδέλφους οι οποίοι σπούδαζαν εκείνη την περίοδο ήταν κάτι που συζητιόταν πάρα πολύ αλλά και μας έδινε και πάρα πολλές ευκαιρίες για εργασία. Έτσι λοιπόν ήδη από την αρχή των σπουδών μου μπήκα σε μία ομάδα εθελοντών και σε εβδομαδιαία περίπου βάση προσφέραμε υπηρεσίες δημιουργικής απασχόλησης, θα το πω, σε παιδιά πρόσφυγες τα οποία διέμεναν στο κάμπ στα Διαβατά τότε. Αυτό ήταν ένα ταξίδι που κράτησε περίπου 3 χρόνια για εμένα και εκεί γνώρισα πολλούς αγαπημένους φίλους, συνεργάτες, πολύ αξιόλογους συνεργάτες, τους οποίους διατηρώ μέχρι και σήμερα και μου έδωσε πάρα πολλά εργαλεία. Οπότε κάπως όλη τη γνώση που έπαιρνα από εδώ, από το τμήμα καθημερινά, μπορούσα κάπως να τη δω, να εφαρμόζεται και πλέον στο πεδίο. Αυτός ήταν ένας πολύ σημαντικός πυλώνας για εμένα. Έτσι, ένα πολύ σημαντικό σημείο στα 4 χρόνια αυτά που σπούδαζα εδώ. Και το δεύτερο πολύ σημαντικό σημείο για εμένα ήταν η αναγνώριση ότι πλέον εγώ θέλω να ασχοληθώ με επιστήμες πιο κοντά στις ανθρωπολογικές και κοινωνικές. Και γι' αυτό το λόγο επέλεξα να κάνω και μια διπλωματική μαζί σε συνεργασία με την κυρία Μπάκα, την οποία ευχαριστώ και πολύ, την είδα πριν, αλλά νομίζω πως έφυγε, με θέμα την κουλτούρα του βιασμού. Οπότε πλέον ένα πολύ σημαντικό σημείο για εμένα που πλέον είχε αρχίσει να γίνεται εξειδίκευση ήταν οι φεμινιστικές σπουδές. Και σε αυτό χρωστάω πολλά και στην κυρία Αθανασιάδου και μέσα από τα μαθήματά της τις φεμινιστικές προσεγγίσεις στην ψυχολογία, όπου και πλέον έγινε πιο ορατή η έμφυλη διάσταση στην ψυχική υγεία και στις ανθρωπιστικές σπουδές εν γέννη. Ένα τρίτο σημείο, ίσως, στο οποίο χρωστάω πολλά, είναι η πρακτική μου άσκηση. Οπότε και εκεί, παρόλο που είχαμε πολλές επιλογές για πρακτική άσκηση που είχαν έτσι, ίσως μια μεγαλύτερη έγκλη, όπως ήταν τα νοσοκομεία, μεγάλα νοσοκομεία, εγώ επέλεξα να κάνω την πρακτική μου άσκηση σε μια μη κερδοσκοπική οργάνωση, όπου και τυχαία, χωρίς να το γνωρίζω από πριν, έκανα ακριβώς το ίδιο πράγμα που έκανα και στον εθελοντισμό μου, δηλαδή εργαζόμουν σε ένα κέντρο ημέρας, έκανα την πρακτική μου σε ένα κέντρο ημέρας και παρήχα υπηρεσίες ψυχοκοινωνικής υποστήριξης σε παιδιά τα οποία είχαν προσφυγικό προφίλ. Εκεί πέρα λοιπόν είχα την ευκαιρία ξανά να κάνω όλα τα όμορφα πράγματα που είχα μάθει ήδη στον εθελοντισμό μου και για αυτό το λόγο έμεινα και έπειτα για δουλειά μου. Προσφέρθηκε δηλαδή και μια έμιστη εργασία. Συνεργάστηκα με το συγκεκριμένο φορέα για περίπου 1,5 χρόνο και επειδή το προσφυγικό φούντωνε στην Ελλάδα, το ταξίδι μου συνεχίστηκε και σε άλλους οργανισμούς και πλέον εμφανίστηκε μπροστά μου μια ευκαιρία η οποία θα τα συνδύαζε μάλλον τα δύο μου αγαπημένα, που ήταν η απασχόληση στον προσφυγικό τομέα και οι έμφυλες σπουδές, που ήταν το κέντρο Διοτήμα. Το κέντρο Διοτήμα είναι ένας μη κερδοσκοπικός φορέας. Ξεκινάει τη δράση του το 1989. Τα κεντρικά γραφεία βρίσκονται στην Αθήνα και υπάρχουν επιμέρους γραφεία στη Θεσσαλονίκη και στη Λέσβο και ασχολείται με ζητήματα φύλου και έμφυλης κακοποίησης, έμφυλης βίας. Οπότε πλέον ταξίδεψα στη Μυτιλήνη και έμεινα για ένα μεγάλο διάστημα εκεί, όπου και παρήχα πλέον υπηρεσίες σε γυναίκες προσφύγησες οι οποίες είχαν περιστατικά έμφυλης βίας. Θα ήθελα λιγάκι να σταθώ στην τυχαιότητα όσων συμβαίνουν και στην ομορφιά αυτής της τυχαιότητας, όσο τρομακτική και αν φαίνεται αρχικά. Και κάπως στο τέλος της ημέρας, ή μπορεί και όχι της ημέρας, του χρόνου, κάπως όλο αυτό βγάζει νόημα. Γιατί όσο βρισκόμουν εκεί, χωρίς να το γνωρίζω εξ αρχής, υπήρχε ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα στο τμήμα Ανθρωπολογίας, το οποίο ονομάζεται Φιλοπολιτισμός και Κοινωνία, οπότε πλέον θα είχα και την ευκαιρία να εντρυφήσω ακόμα περισσότερο σε αυτό το αγαπημένο μου, αυτόν τον αγαπημένο μου τομέα. Οπότε πλέον ξεκίνησα και ολοκλήρωσα το μεταπτυχιακό μου εκεί. Και όταν ολοκλήρωσα τη συνεργασία μου και με το Κέντρο Διοτήμα και το μεταπτυχιακό μου, πλέον επέστρεψα στη Θεσσαλονίκη και εργάζομαι ακόμα και σήμερα στον ίδιο φορέα. Αυτή τη στιγμή παρέχω υπηρεσίες σε γυναίκες και ΛΟΑΤ και άτομα τα οποία προέρχονται από
μεταναστευτικό προφίλ και στον τόπιο πληθυσμό. Έχω δηλαδή σταματήσει να εργάζομαι στο προσφυγικό τόσο τομέα. Οπότε, ίσως κάπως έτσι συνδύασα τις αγαπημένες μου σπουδές με την αγαπημένη μου δουλειά. Ωστόσο, αυτό δεν μου έφτανε. Και χρειαζόμουν πλέον, εγώ δεν θα το πω εργαλεία, αλλά κυρίως τρόπους για να σχετίζομαι με τους ανθρώπους και να μπορώ να παρέχω υπηρεσίες θεραπευτικές. Σε αυτό με βοήθησε πάρα πολύ η επόπτριά μου στην πρακτική μου άσκηση, η οποία ήταν εκπαιδεύτρια στο Ελληνικό Κέντρο Focusing, όπου εκεί διδάσκουν στην Ελλάδα την προσωπική προσέγγιση στην ψυχοθεραπεία. Είναι μια προσέγγιση η οποία βρίσκεται κάτω από την ομπρέλα των ανθρωπιστικών προσεγγίσεων στην ψυχοθεραπεία και με ενέπνευσε τρομερά για να το κάνω κι εγώ αυτό. Ήταν για μένα, και θα το ξαναπώ, όχι ένα εργαλείο, όχι ένας τρόπος για να μάθω να κάνω κάτι στον άνθρωπο που κάθεται απέναντί μου, αλλά ένας τρόπος για να είμαι, για να υπάρχω και για να σχετίζομαι μαζί του. Ο τρόπος αυτός είναι βαθιά θεραπευτικός αρχικά για εμένα, για τον άνθρωπο που παρέχει αυτή την υπηρεσία, αλλά και για τον άνθρωπο ο οποίος θα επιλέξει να λάβει αυτή την υπηρεσία, αυτή την ψυχοθεραπεία. Ολοκλήρωσα πλέον και αυτό τον κύκλο στην ψυχοθεραπεία και διατηρώ το δικό μου προς το παρόν διαδικτυακό γραφείο, όπου παρέχω υπηρεσίες ψυχοθεραπείας σε ενήλικα πληθυσμό, με μια επικέντρωση και πάλι σε γυναίκες οι οποίες έχουν στο παρελθόν και τώρα περιστατικά κακοποίησης. Και συνεχώς νομίζω ότι αυτό το πράγμα αυξάνει, μεγαλώνει και διευρύνεται, γιατί ποτέ πραγματικά νιώθω τίποτα δεν είναι, δεν θα πω αρκετό, όλα είναι αρκετά, αλλά πάντα υπάρχει και κάτι παραπάνω. Οπότε αυτή τη στιγμή εξειδικεύομαι στη θεραπεία του τραύματος μέσα από μια προσέγγιση η οποία είναι σωματικά εστιασμένη. Λέγεται focusing, αν θέλετε να το ψάξετε, και εγώ το βρίσκω πάρα πολύ ελκυστικό, γιατί έρχεται από την σχολή της φιλοσοφίας, και αυτό συνεχώς κυλάει, μεγαλώνει, ομορφαίνει, και αυτό που στην αρχή έμοιαζε τυχαίο, κάπως στο τέλος βγάζει νόημα και όλο αυτό έρχεται και γίνεται ένα μεγάλο παζλ, όπου υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά κομμάτια που φτιάχνουν όμως μια εικόνα η οποία είναι πάρα πολύ δομημένη. Και την ίδια στιγμή μπορεί και να μην είναι τόσο δομημένη. Πάντα υπάρχει κάτι παραπάνω και νομίζω πως σε αυτό θα συνεχίσω και εγώ να δουλεύω. Ναι, νομίζω αυτά ήθελα να πω για σήμερα. Ευχαριστούμε πολύ. Πολύ. Πολύ ενδιαφέροντα. Και τελειώνουμε αυτόν τον κύκλο των παρουσιάσεων με την κυρία Ποδαρά Κωνσταντίνα, η οποία είναι κλινική ψυχολόγος και εργάζεται αυτή τη στιγμή στο 424 Γενικό Στρατιωτικό Νοσοκομείο Εκπαίδευσης. Αυτή τη στιγμή και τα τελευταία 24 χρόνια. Λοιπόν, αυτή είναι μάλλον η κατάρα του τελευταίου ομιλητή. Έχει καλυφθεί πολύ, κατά πολύ, από τους προηγούμενους ομιλητές. Και καθώς είναι πολύ νεότεροι μου μάλλον οι προηγούμενοι ομιλητές, παρουσιάζοντας την προσωπική μου πορεία, φοβάμαι ότι θα παρουσιάσω και την ιστορία του κλάδου τα τελευταία χρόνια. Εγώ σε άλλη σχολή ουσιαστικά μπήκα, από άλλη βγήκα, δηλαδή είχα μπει στο τμήμα Φιλοσοφίας, Παιδαγωγικής και Ψυχολογίας, όπου εντάξει, ήξερα ότι θέλω να γίνω ψυχολόγος, αλλά καθόλου σίγουρη δεν ήμουν ότι θα καταφέρω να γίνω, οπότε προετοιμαζόμουν να γίνω φιλόλογος. Θα έπαιρνα κατεύθυνση ψυχολογίας, αλλά παράλληλα έπαιρνα και όλα τα μαθήματα φιλοσοφίας, παιδαγωγικής, αρχαίων, ιστορίας, προκειμένου να έχω μια καλή κατάρτιση όταν με το καλό διοριστώ σε σχολείο. Όμως όταν έφτασα στο 4ο έτος, έγινε αυτό το θαύμα που περιμέναμε τότε όλοι, να χωριστεί το τμήμα και να μπορέσουμε να ενταχθούμε πριν τελειώσουμε στο τμήμα ψυχολογίας. Τότε χρειάστηκε αρκετά μαθήματα να προσθεθούν, δηλαδή ακόμη ένα έτος, προκειμένου να πάρω το πτυχίο της ψυχολογίας. Αποφοίτησα με 72 μαθήματα, δεν ξέρω πόσα
Που ναι, τότε ας πούμε στα 22-23 το θεωρούσαμε άδικο, αλλά τελικά ήταν ένας τεράστιος πλούτος όλα αυτά και τα μαθήματα ας πούμε των άλλων κλάδων. Και τελειώνοντας, πριν ακόμη ορκιστώ, ανθούσαν τότε τα προγράμματα της ψυχιατρικής μεταρρύθμισης στην Ελλάδα και φεύγοντας για πρακτική στο κρατικό θεραπευτήριο Λέρου, έμεινα εκεί σχεδόν 2 χρόνια, δηλαδή πήγα για πρακτική και δεν γύρισα. Ήταν τεράστια εμπειρία. Αυτό που τότε φεύγοντας είχα ως εφόδιο, ας πούμε, εκτός από τη θεωρητική γνώση, ήταν αυτό που είχε καθίσει, όπως είπε έτσι χαρακτηριστικά και ο δεύτερος ομιλητής, ήταν μία ευαισθητοποίηση απέναντι στον άνθρωπο και στα κοινωνικά προβλήματα. Η σχολή εκείνα τα χρόνια είχε έτσι και μια αρκετά έτσι από κοινωνικής σκοπιάς, ας πούμε, θεώρηση των πραγμάτων, πέρα από την ψυχοθεραπευτική. Η ανάγκη για αμφισβήτηση, η οποία επίσης ήταν σημαντικό εφόδιο, και με αυτά προχωρήσαμε στο ό,τι μπορούσαμε, ας πούμε, με την ορμή της ηλικίας να προσφέρουμε εκεί, σε πολύ δύσκολες συνθήκες. Όμως πάντα είχα στο νου μου ότι αυτό που ήθελα να κάνω ήταν η κλινική ψυχολογία και ουσιαστικά χωρίς ακόμα να έχω παραιτηθεί από εκεί προετοιμαζόμουν για τις εξετάσεις του μεταπτυχιακού της κλινικής, όπου και πέρασα, και τότε μάλιστα διαρκούσε, με βάση από ό,τι θυμάμαι τον οδηγό σπουδών, το μεταπτυχιακό ήταν 3,5 με 4 χρόνια. Το θυμάσαι? Λοιπόν, μπήκα 25 χρονών και βγήκα 29. Οπότε παράλληλα χρειαζόταν και να δουλεύω. Ευτυχώς όμως πάντα τρέχανε προγράμματα μερικής απασχόλησης κλπ. Πάντα στον κλάδο. Δηλαδή θέλω να πω, από τη στιγμή που αποφοίτησα δεν έχω εργαστεί σε κάτι άλλο. Πάντα εργάζομαι ως ψυχολόγος και με μια συνέχεια. Λοιπόν, τα πραγματικά εφόδια να λειτουργήσω αισθάνομαι ότι τα πήρα στο μεταπτυχιακό. Και μάλιστα αισθάνομαι τυχερή γιατί τότε ήταν μεταπτυχιακό κλινικής και κοινωνικής ψυχολογίας, γι' αυτό ήταν και 4 έτη. 2 κλάδοι που κατά τη γνώμη μου συνδυάζονται απόλυτα, γιατί ακριβώς σου δίνουν αυτό και τη γνώση και τα εφόδια να εργαστείς σε ατομικό επίπεδο, αλλά και την κοινωνική, ας πούμε, σκοπιά που είναι σημαντική να την έχει κανείς. Και στην πορεία, με το που τελείωσα, μετά από 1 χρόνο, παράλληλα εργαζόμουν, όπως προανέφερα, ας πούμε, σε διάφορα προγράμματα με σύμβαση. Μετά από 1 χρόνο ήρθε μία προκήρυξη από το πουθενά, του ΑΣΕΠ, του σκληρού ΑΣΕΠ τότε, του νόμου Πεπονή, ας πούμε, που λέγανε, για το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Αυτό ήταν το 2000 και μάλιστα ήταν η πρώτη προκήρυξη, γιατί τις παρακολουθούσαμε τότε, που ζητούσε μεταπτυχιακό στην κλινική ψυχολογία. Δεν ξέρω έκτοτε αν έχει υπάρξει άλλη τέτοια προκήρυξη. Νομίζω ότι ζητούν γενικά ψυχολόγους και προσμετρώνται ως μόρια, ας πούμε. Ναι, ήταν και αρκετές οι θέσεις, οπότε ουσιαστικά πάνω από το μισό μου έτος και όλο το προηγούμενο απορροφήθηκε σε αυτή την προκήρυξη. Όπου τότε, ναι, όταν κάναμε τα χαρτιά μας γενικές θέσεις, ας πούμε, ήμασταν πολύ κάτω στην κατάταξη.
Οπότε καταλαβαίνετε ότι εμείς τελειώνοντας μετά από 4 χρόνια με ξέρω εγώ πόσες 3.000 ώρες πρακτικής άσκησης, με περιστατικά, θεραπευτικά, ώρες εποπτείας, μαθήματα κλπ. Νιώθαμε έτσι αρκετά επαρκείς. Πρώτη φορά ένιωθα ότι ναι, μπορώ, ας πούμε, το έχω κάνει, έχω πάρει feedback. Και αυτή η προκήρυξη είχε δημιουργήσει και αρκετές προσδοκίες από τη στιγμή που ζητούσε εξειδίκευση. Όμως ήρθα με αντιμέτωπη, γιατί ήμασταν αρκετοί ας πούμε από το έτος μου, με τα δεινά ας πούμε, τα προβλήματα του ελληνικού δημοσίου, όπου δεν υπήρχε. Μας υποδέχτηκαν ας πούμε στα επιτελεία, στο πρώτο επιτελικό γραφείο, να κάνουμε κάτι πολύ έτσι αόριστο, μια διαχείριση του θεσμού ψυχοκοινωνικής μέριμνας από μακριά. Πέρασε κανένας χρόνος εκεί, εγώ μέσα στο ΓΕΣ, στο Πεντάγωνο και όλα είχα διοριστεί εντελώς εκτός κλίματος. Διάβαζα λογοτεχνία ας πούμε τον πρώτο χρόνο και αφού κάναμε διάφορες ας πούμε εμείς αναφορές σχετικά, μας απορρόφησαν στην πορεία, κατάλαβαν ας πούμε περί τίνος πρόκειται και μας απορρόφησαν στα στρατιωτικά νοσοκομεία. Και καθώς καταγόμουν από τη Θεσσαλονίκη ήρθα στο 424 που τότε δεν είχε, ήμουνα η πρώτη ψυχολόγος. Όχι μόνο η πρώτη ψυχολόγος, η μόνη ψυχολόγος, η μόνη γυναίκα και η μόνη μη ένστολη στην ψυχιατρική κλινική. Νομίζω ότι αυτό ήταν αρκετά τρομακτικό τον πρώτο καιρό. Φαντάζεστε, υποθέτω, ότι πάλι έπρεπε να εξηγήσω, να αποδείξω. Το μόνο που τότε οι συνάδελφοι ψυχίατροι ζητούσαν ουσιαστικά ήταν τα ψυχομετρικά τεστ, η εφαρμογή των ψυχομετρικών τεστ. Δεν είχαν άλλη εικόνα για το τι είναι ο ψυχολόγος, ούτε τους αφορούσε αν ήμουν κλινικός ή αν ήμουν οτιδήποτε, δεν ήταν γνωστό. Και αυτό κράτησε για αρκετά χρόνια. Ωστόσο, ακριβώς επειδή είχα μια αυτοπεποίθηση ας πούμε, που μου είχε δώσει η πορεία μου έως τότε και κυρίως η πορεία μου στο μεταπτυχιακό της κλινικής και κοινωνικής, λειτουργήσε πιο πολύ σαν πρόκληση παρά σαν διάθεση ας πούμε, να αποσυρθώ και να κάνω μόνο αυτό που μου ζητούσαν. Σε αντίθεση με άλλους συναδέλφους που μάθαινα εκείνη την εποχή που είχαν διοριστεί σε αντίστοιχα ας πούμε, στο ΕΣΥ, σε γενικά νοσοκομεία, οι οποίοι δεν ήταν κλινικοί, μπορεί να είχαν και διδακτορικό στην πειραματική ψυχολογία ας πούμε και με βάση τα μόρια προσλήφθηκαν, οι οποίοι έχοντας μια παρόμοια αντιμετώπιση καθίσαν στη γωνιά τους ας πούμε για να μιλάμε πιο απλά. Αυτό λοιπόν εμένα με οδήγησε στο να επιμορφωθώ περαιτέρω, στο να ζητήσω κλινική εποπτεία, στο να μπω σε ατομική ψυχοθεραπεία μακρόχρονη, στο να ξεκινήσω διατριβή με την κυρία Δικαίου, την κυρία Γεωργάκα και την κυρία Φίγκου, την αγαπημένη μου που βλέπω εκεί, να ζητήσω να δουλέψω και με άλλα τμήματα πέρα της ψυχιατρικής κλινικής του νοσοκομείου στα πλαίσια της ψυχολογικής υποστήριξης σωματικά ασθενών, αφού επιμορφώθηκα σχετικά κλπ. Και σιγά σιγά ομαλοποιήθηκαν τα πράγματα. Από το 2015 το στρατιωτικό νοσοκομείο άνοιξε ένα κέντρο ψυχικής υγείας στο παλιό 424 και είμαι εκεί. Εκεί τα πράγματα είναι πιο συγκεκριμένα, η διεπιστημονική ομάδα λειτουργεί πολύ καλύτερα. Παρέχουμε υπηρεσίες εξωνοσοκομιακά με ραντεβού, ψυχοθεραπεία, ομαδικές θεραπείες και διαγνωστικά ραντεβού βέβαια.
Ξέχασα να πω ότι όταν εμείς διοριστήκαμε δεν είχαν ξεκινήσει ακόμα να φοιτούν στη ΣΑΣ στρατιωτικοί ψυχολόγοι, γι' αυτό είχαν προσλάβει εμάς, ας πούμε, ως πολίτες ψυχολόγους. Στην πορεία αυτό φάνηκε ότι δεν είναι, δεν ξέρω αν τους απογοητεύσαμε, δεν νομίζω, αλλά φάνηκε ότι δεν είναι λειτουργικό, γιατί θα χρειαζόντουσαν ψυχολόγους για τα νησιά, για τις κατατάξεις κλπ. Και εμείς δεν μπορούσαμε να μετακινούμαστε ως υπάλληλοι. Πρέπει να είσαι ένστολος, ας πούμε, για να εκτελείς αυτές τις διαταγές. Παρά τη δυσκολία δεν μετανιώνω καθόλου, ας πούμε. Νομίζω ότι αν μπορούσα να επιλέξω θα έκανα τα ίδια πράγματα και θα ήθελα να μου τύχουν και τα ίδια πράγματα, γιατί η ψυχιατρική κλινική είναι ένα πολύ μεγάλο σχολείο. Επειδή από κάποιο σημείο και μετά είχα και τη δυνατότητα με αυτή τη θέση να δουλέψω και ιδιωτικά, τα περιστατικά που βλέπεις στην ψυχιατρική κλινική δεν θα τα δεις ποτέ ιδιωτικά. Και τώρα τελειώνοντας, ας πούμε, να πω ότι εδώ που είμαι έχω την ευκαιρία με κάποιους από εσάς να βρίσκομαι και από κοντά, δεν ξέρω αν είναι κανείς εδώ, γιατί είμαστε φορέας πρακτικής άσκησης, και έχω τη χαρά να έρχομαι σε επαφή με νέους συναδέλφους. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστούμε θερμά. Λοιπόν, είμαστε πολύ καλά με το χρόνο μας. Έχουμε ένα μισάωρο στη διάθεσή μας για συζήτηση και ερωτήσεις. Νομίζω ότι αυτό που φάνηκε από όλες τις ομιλήτριες και τον ομιλητή μας είναι ότι η επαγγελματική ανάπτυξη και η επαγγελματική πορεία ενός ατόμου είναι μια δυναμική διαδικασία που δεν σταματά ούτε με την κατάκτηση μιας θέσης εργασίας ή την κατάκτηση ενός στόχου. Φαίνεται ότι συνεχίζεται, ότι απαιτεί μια διαρκή προσαρμογή, πολλές φορές εφευρετικότητα, ρίσκο, κίνητρα, απαιτεί ψηλά κίνητρα, ενθουσιασμό, πάθος, τόλμη, έτσι, στοιχεία που έχουν επιδείξει οι προσκεκλημένοι μας στην πορεία τους και βέβαια και μια συνεχή διαβίου εκπαίδευση. Ο λόγος όμως εσάς αυτή τη στιγμή, αν θέλετε να θέσετε τα ερωτήματά σας, και βέβαια αναφέρομαι και σε όσους μας παρακολουθούν από απόσταση, που δεν είναι λίγοι, είναι άλλα 170 άτομα περίπου. Τώρα αυτό προσπαθούσα να γράψω στο chat, να θέσουν τα ερωτήματά τους γραπτώς. Αν δεν θέλουν να το κάνουν, δεν ξέρω αν μπορούν να το κάνουν και προφορικά. Οπότε σας ακούμε. Ο λόγος εσάς. Υπάρχουν μικρόφωνα κάτω, έτσι. Ναι. Ναι. Τους έχει. Ναι. Αν χρειάζεστε περισσότερες λεπτομέρειες σε σχέση με την πορεία τους, με τη διαδικασία που ακολούθησαν, με τις επιλογές που έκαναν, τι είναι αυτό που σας έκανε εντύπωση. Πού? Δεν βλέπω. Ναι, και εδώ, να ξεκινήσουμε εδώ. Ναι. Ωραία. Ο λόγος σε εσάς, παρακαλώ. Ναι, το μικρόφωνο, κάπου υπάρχουν μικρόφωνα στα καθίσματα. Ναι, ωραία. Καλησπέρα. Ήθελα να ρωτήσω, παρατήρησα πως όλοι οι ομιλητές ξεκίνησαν με την καριέρα τους μετά τις σπουδές, πρώτα με μεταπτυχιακές σπουδές και στην πορεία με εκπαίδευση ψυχοθεραπευτική. Αυτό είναι ένα ζήτημα το οποίο βλέπω ότι απασχολεί πολύ και εμάς τους φοιτητές. Με τι πρέπει να ξεκινήσουμε. Και θα ήθελα να μας πείτε λίγο παραπάνω γι' αυτό. Τι ήταν αυτό που με ποια κριτήρια επιλέξατε πρώτα το μεταπτυχιακό. Δεν είμαι σίγουρη αν έγινε σε όλους έτσι, με αυτή τη σειρά, αλλά εν πάση περιπτώσει όποια θέλει να πάρει το λόγο και να απαντήσει. Θέλεις, Μαρία, να πεις? Ναι.
Είναι δύσκολη η διαδικασία εισαγωγής σε ένα μεταπτυχιακό. Τώρα βέβαια που υπάρχει όλη αυτή η ιδιωτική εκπαίδευση, μπορεί οποιοδήποτε αν θέλει να πάει να πληρώσει και να μπει όπου θέλει, αλλά πόσο μάλλον στους συναδέρφους που ήταν παλαιότερα και στη δική μου φουρνιά, αν θέλαμε να μπούμε σε ένα αξιόλογο μεταπτυχιακό, έπρεπε να διαβάσουμε πολύ, να δώσουμε απαιτητικές εξετάσεις και να κοντεροχτυπηθούμε με άλλους συναδέρφους που κάνανε το ίδιο. Επίσης, ήταν οι θέσεις πολύ περιορισμένες σε κάθε μεταπτυχιακό και λίγα τα μεταπτυχιακά αν ήθελες να παραμείνεις στη Θεσσαλονίκη. Αν ήθελες να πας οπουδήποτε στην Ελλάδα, υπήρχαν λίγο περισσότερες επιλογές. Όμως, ακριβώς επειδή ήταν δυσκολότερο αυτός ο στόχος, το έβαλα πρώτο. Δηλαδή, σκέφτηκα περισσότερο πώς θα διαβάσω για να μπω στο μεταπτυχιακό, ενώ μία ειδίκευση από τη στιγμή που θα καταλήξεις που θες να πας, γράφεσαι και σε παίρνουνε. Άρα πρώτα κοίταξα να καλύψω το κομμάτι το δύσκολο της ένταξης διαμέσου των εξετάσεων και μετά το κομμάτι της ειδίκευσης. Πάντως για μένα προσωπικά ήταν ταυτόχρονα. Έκανα μεταπτυχιακό και ειδίκευση ταυτόχρονα. Τα ξεκίνησα την ίδια χρονιά. Αλλά μάλλον θα κοιτούσα το πρώτο μεταπτυχιακό ούτως ή άλλως. Αυτό πρώτα με ενδιέφερε. Αυτό με έκαιγε. Θέλει κάποιος... Στην ουσία, όχι τόσο να απαντήσω, αλλά και εγώ ταυτόχρονα ξεκίνησα. Αλλά νομίζω ότι το βασικό που απασχολούσε όλους μας είναι ότι, επειδή λέχθηκε νομίζω τους περισσότερους, ήταν ότι τα 4 έτη σπουδών εξορισμού δεν ολοκληρώνουν. Μάλλον, είναι η αρχή. Άρα, κατά μία έννοια, είχε γίνει σαφές και από τις σπουδές μας, αλλά και όχι μόνο από το διδακτικό προσωπικό, αλλά και τη δικιά μας πορεία, ότι είναι ανάγκη, είναι σημαντικό να συνεχίσουμε τις σπουδές για να ολοκληρώσουμε και αυτό που λέμε το πρώτο επίπεδο της παρουσίας μας, της φυσικής μας παρουσίας σαν επαγγελματίες. Όχι γενική, αυτό που λέμε λίγο χαριτολογώντας, λέω γενική ψυχολόγια, αλλά ουσιαστικά έχοντας μπει σε μια διαδικασία εξειδικεύσης αλλά και τριβής πάνω στο αντικείμενο παραπάνω. Γιατί οι μεταπτυχιακές σπουδές φέρνουν και μια περισσότερη έμφαση σε δικά μας προσωπικά ενδιαφέροντα, αλλά και γενικότερα σε σοβαρά ζητήματα όπως είναι οι κλινικές δεξιότητες, όπως είναι η έρευνα, που είναι πάρα πολύ σημαντική, γιατί είναι και λίγο παρεξηγημένη, εγώ θα πω, και η ιδεοντολογία και η ηθική στο επάγγελμα. Επομένως, έχει, νομίζω, λίγο πολύ όλους μας αυτό μας απασχόλησε και έχει και σαν φυσική ροή. Αυτό. Αν μου επιτρέπετε να συμπληρώσω κάτι σε σχέση με αυτό, γιατί το ακούω και εγώ πολλές φορές στο μάθημα. Καταρχάς, είναι δύο διαφορετικά πράγματα που το ένα δεν αποκλείει το άλλο. Το μεταπτυχιακό είναι ένας ακαδημαϊκός τίτλος σπουδών. Οι εκπαιδεύσεις, οι οποίες γίνονται είτε στη συμπεριφορική θεραπεία, είτε στο focusing όπως ακούσαμε, είτε στην gestalt κτλ. Έχουν να κάνουν κυρίως με την απόκτηση κάποιων κλινικών δεξιοτήτων που είναι κατά κύριο λόγο απαραίτητες σε αυτούς που θα ασχοληθούν με την ψυχοθεραπεία. Δηλαδή κάποιος που θέλει να ασχοληθεί με άλλους κλάδους της ψυχολογίας ή με την έρευνα, δεν είναι απαραίτητη καταρχάς αυτή η εκπαίδευση. Επομένως, ένα μεταπτυχιακό, ενώ μεταπτυχιακά υπάρχουν σε πολλά γνωστικά αντικείμενα στον χώρο της ψυχολογίας και στους εφαρμοσμένους κλάδους. Και σίγουρα ένα μεταπτυχιακό έχει διαφορετική βαρύτητα, όπως είπα, είναι ένας ακαδημαϊκός τίτλος σπουδών, που πολλά από τα μεταπτυχιακά, όχι όλα, σου δίνουν και την πρακτική εκπαίδευση, αλλά και τη θεωρητική και την ερευνητική εκπαίδευση. Ναι, βεβαίως. Εγώ από την εμπειρία μου τουλάχιστον είδα ότι για να διαλέξω μία προσέγγιση στην ψυχοθεραπεία χρειάστηκε λιγάκι να δω πώς δουλεύει. Οπότε και μέσα από τη δουλειά μου είχα την ευκαιρία να γνωρίσω επιστήμονες οι οποίοι δούλευαν, συναδέλφους που δούλευαν είτε με CBT, είτε με προσωποκεντρική, είτε με συστημική, και απέκλεισα σίγουρα κάποια πράγματα τα οποία νιώθω ότι δεν μου ταιριάζουν, και πήγα κοντά σε αυτό που κάπως είδα ότι θα μπορούσα να το εφαρμόσω θεραπευτικά. Αλλά πρώτα, πριν από όλη τη διαδικασία, είχα απαντήσει στον εαυτό μου ότι θέλω να απασχοληθώ κλινικά, ότι θέλω να δουλέψω έτσι. Διαφορετικά, είναι μια διαδικασία που είναι πάρα πολύ κοστοβόρα και χρειάζεται πολύ μεγάλη δέσμευση και συνέπεια οικονομική και χρονική. Οπότε νομίζω ότι πρώτα απαντάμε αυτό το ερώτημα. Αν θέλω να απασχοληθώ κλινικά, γιατί είναι κάτι που χρειάζεται, διαφορετικά δεν θεωρώ πως είναι απαραίτητο.
Νομίζω ότι είναι σημαντικό το μεταπτυχιακό να ξεκαθαριστεί ότι σου μαθαίνει και πώς να μαθαίνεις. Δηλαδή, ξεκινώντας με ένα μεταπτυχιακό, στη συνέχεια αποκτάς και τις δεξιότητες πώς να αναγνωρίζω αυτό που διαβάζω, αν είναι έγκυρο, πώς να ψάχνω, πώς να ενημερώνομαι. Και όταν περνάνε πολλά χρόνια από όταν έκανες ένα μεταπτυχιακό, δηλαδή και εγώ επειδή το έκανα στα 34 μου, όταν βγήκα, ήξερα όλες τις τελευταίες εξελίξεις, ένιωθα τόσο επαρκής. 5 χρόνια μετά, ας πούμε, νιώθω πάλι ότι ναι, βέβαια συνεχώς πρέπει να διαβάζεις, αλλά θέλω να πω ότι σου μαθαίνει και το πώς να αποκτάς καινούρια γνώση, που είναι πάρα πολύ σημαντικό στο επάγγελμά μας. Και ένα τελευταίο σημείο, επειδή σαν ψυχολόγοι εκπαιδευόμαστε πάρα πολύ και κάποιος μπορεί να μην έχει τα χρήματα για να κάνει μια εκπαίδευση. Υπάρχουν πολλοί δρόμοι που μπορείτε να ακολουθήσετε και που μπορούν να σας βγάλουν στο επάγγελμα του ψυχολόγου. Σιγά σιγά, δεν χρειάζεται όλα από την αρχή. Υπάρχει και άλλη ερώτηση. Έτσι εδώ. Ναι, βεβαίως. Σας ακούμε το μικρόφωνο, πάρτε αν θέλετε. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω σχετικά με την κλινική ψυχολογία και αυτό τώρα το οποίο αναφέρουμε για την ψυχοθεραπεία. Μόλις έμαθα ότι υπάρχουν ακόμη περισσότεροι κλάδοι που εγώ ήξερα συγκεκριμένους, που προφανώς υπάρχουν περισσότεροι. Πώς καταλήξατε να ξέρετε το ότι αυτό μου ταιριάζει? Σίγουρα με τη μέθοδο του αποκλεισμού είναι ένας τρόπος. Αλλά για να το καταφέρεις αυτό πρέπει να τους ξέρεις όλους. Εγώ δηλαδή σήμερα ακούγοντας και περισσότερους, έχω ακόμη περισσότερες αμφιβολίες δυστυχώς, το ότι υπάρχουν και άλλα και αν μου αρέσει κάτι άλλο και εγώ ξεκινήσω το μεταπτυχιακό μου πάνω σε κάτι άλλο και όλο αυτό μου προκαλεί τώρα λίγο σύγχυση. Και θα ήθελα να ρωτήσω πώς κλείσατε σε κάποια συγκεκριμένη θεραπευτική προσέγγιση πάνω στη ψυχοθεραπεία. Ναι, και θέλω να δώσω και ένα παράδειγμα από την αντίθετη, από την αντίστροφη μάλλον. Μπορούμε και να δοκιμάσουμε ψυχοθεραπεία και να δούμε τι ταιριάζει και σε εμάς θεραπευτικά. Και νομίζω πως είναι και κλειδί. Για να είμαστε θεραπευτικοί απέναντι στους άλλους, πρέπει πρώτα να είμαστε θεραπευτικοί απέναντι στον εαυτό μας. Οπότε, ίσως ένα πολύ σημαντικό κριτήριο για να επιλέξουμε μια προσέγγιση στην ψυχοθεραπεία είναι να δοκιμάσουμε να κάνουμε οι ίδιοι μας ψυχοθεραπεία, CBT, ίσως συστημική, ίσως προσωποκεντρική. Γκουγκλάροντας υπάρχουν όλοι αυτοί οι κλάδοι. Και νομίζω πως είναι μια πρώτη ένδειξη. Εγώ αυτό που θα έλεγα είναι ότι όντας άνθρωποι, συνεπώς πεπερασμένα όντα, δεν υπάρχει η δυνατότητα να γνωρίζουμε τα πάντα σε τέτοιο βάθος, ώστε να είμαστε σαν υπολογιστές που θα κάνουμε την τέλεια επιλογή. Χρειάζεται να συμβιβαστώ με την ιδέα ότι όποια επιλογή και να πάρω, θα κλείσω τις πόρτες στις υπόλοιπες. Δηλαδή κάθε επιλογή και κάθε δρόμος που θα ακολουθήσω ισοδυναμεί και με ένα πένθος των υπόλοιπων επιλογών που θα χάσω. Γιατί όλες θα είχαν κάτι να μου δώσουν. Μπορώ, χωρίς λοιπόν καταναγκαστική ανάγκη, ντε και καλά να επιλέξω το καλύτερο, γιατί δεν υπάρχει το καλύτερο. Κάθε προσέγγιση έχει δυνατά και αδύναμα στοιχεία. Να ξεκινήσω μια δημιουργική αναζήτηση με οπτικοακουστικό υλικό. Υπάρχουν τόσα βίντεο στο YouTube, τόσο μεγάλη πληθώρα πληροφοριών ακόμη και στα social media, με συζήτηση με άλλους ανθρώπους που θα βρω από το LinkedIn, ας πούμε, να δικτυωθώ, να ρωτήσω, να μην διστάζω, να επικοινωνώ με επαγγελματίες που θα μπορούσαν να αποτελέσουν μέντορες για μένα, με δοκιμές. Συνήθως όλες οι θεραπευτικές προσεγγίσεις έχουν κάποιους κύκλους που απευθύνονται στο κοινό για να γνωριστεί το κοινό με τη θεραπευτική προσέγγιση, οπότε μπορώ να κάνω ένα διήμερο σεμινάριο στην καθεμία και να δω τι λένε εκεί πέρα, πώς θα προσεγγίζουν τα πράγματα και φυσικά με τον νόμο του εφικτού, όχι του αποκλεισμού, να κοιτάξω τι είναι εφικτό για τη ζωή μου συνολικά. Αν πρόκειται, ας πούμε, να εκτροχιαστώ για να σπουδάσω μια συγκεκριμένη προσέγγιση και να ξεριζώσω ολόκληρη τη ζωή μου, για να πάω προς μια συγκεκριμένη προσέγγιση και αυτό να μου στοιχίσει 10 άλλα σημαντικά πράγματα της ζωής μου, μάλλον αυτή η προσέγγιση δεν είναι και η καλύτερη δυνατή. Μπορώ να κοιτάξω σε σύνολο τον εαυτό μου και να τον αναπτύξω σε πολλές πλευρές. Ευχαριστούμε. Θέλει κάποιος άλλος να απαντήσει? Ναι.
ένα μικρό σχόλιο περισσότερο για τα μεταπτυχιακά, γιατί οι συνάδελφοι είπαν για τις εξειδικεύσεις. Το πιο σημαντικό είναι να μην είναι λίγο εκβιαστική διαδικασία. Δεν υποχρεωνόμαστε να πρέπει να ξεκινήσουμε μεταπτυχιακό με το που τελειώνουμε τις σπουδές μας. Νομίζω ότι περισσότεροι πήραμε λίγο το χρόνο μας εδώ και οι 5. Βλέποντας και τι άλλα υπάρχουν, όντως υπάρχουν πάρα πολλά διαφορετικά πράγματα. Και καμιά φορά θα έλεγα ότι αυτά τα οποία μπορεί στην αρχή να μας φαίνεται ότι δεν μας αρέσουν, τελικά όχι απλά να μας αρέσουν, αλλά να δίνουμε έτσι και τη μερίδα του λέοντος. Εγώ αυτό θα πω και θα κλείσω, ότι όσο σπούδαζα έλεγα ότι κουραζόμουν με το παιδικό πληθυσμό. Όσο σπούδαζα ενώ στο τμήμα δεν ήθελα να ασχοληθώ με παιδικό πληθυσμό και είχα μεγάλη δυσκολία στο να παρακολουθήσω τα βιολογικής φύσεως μαθήματα. Τελικά, ολοκληρώνω το διδακτορικό μου στην ιατρική σχολή, στο το κομμάτι της ιατρικής ψυχολογίας, βλέποντας παιδιά με χρόνια ασθένεια. Άρα, ό,τι είπα, το ανέρεσα. Ναι, παρακαλώ. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω σχετικά με τη σχολική ψυχολογία. Είναι απαραίτητο, για παράδειγμα, εγώ σκεφτόμουν πάνω ότι θα ήθελα να γίνω παιδοψυχολόγος, απλά δεν ήμουν σίγουρη άμα ένα γενικότερο μεταπτυχιακό, για παράδειγμα, είχα βρει ένα που αφορά ψυχική υγεία παιδιού και εφήβου, άμα αρκεί ώστε να μπορέσω να είμαι και σε ένα σχολείο, να δουλεύω σε ένα σχολείο, ή άμα χρειάζεται ξεκάθαρα ένα μεταπτυχιακό σχολικής ψυχολογίας για να είμαι μέσα στα σχολεία και να έχω και ένα γραφείο, ας πούμε, παράλληλα και να ασχολούμαι με παιδιά. Πρακτικά, για να μπείτε στα σχολεία δεν χρειάζεται μεταπτυχιακό. Μπαίνει σε αυτή τη λίστα που σας είπα και επειδή τώρα γίνονται όντως πάρα πολλές προσλήψεις, είναι πολύ πιθανόν, αν δηλώσετε και λίγο εκτός Θεσσαλονίκης, να σας πάρουν και να μπορέσετε να το δοκιμάσετε. Μετά υπάρχει μία λίστα που μπορείτε να τη δείτε με τα συναφή μεταπτυχιακά, τα οποία μοριοδοτούν στο δημόσιο τομέα. Από εκεί και πέρα τώρα το κάθε μεταπτυχιακό μπορεί να είναι ένα μεταπτυχιακό σχολικής, διαφορετικό θα είναι εδώ, διαφορετικό. Μιλάμε δηλαδή, δεν μπορώ να σας απαντήσω για το αν θα νιώθετε επαρκείς με το μεταπτυχιακό, γιατί εξαρτάται και από το πού θα κάνετε το μεταπτυχιακό, όποιο τίτλο και να έχει. Δεν ξέρω να απάντησα. Ναι. Θα έλεγα όμως ότι είναι απαραίτητο να κάνετε ένα μεταπτυχιακό στη σχολική ψυχολογία, αν θέλετε να δουλέψετε σε σχολείο, σε ό,τι αφορά την επαγγελματική σας ταυτότητα και την επάρκεια των γνώσεων. Έτσι. Δηλαδή, νομίζω ότι είναι τόσο... είναι ωραίος ο χώρος του σχολείου, αλλά έχει πάρα πολλές προκλήσεις και πολλές δυσκολίες, οπότε νομίζω ότι μια επαρκής κατάρτιση είναι απαραίτητη. Όπως είπε η κυρία Βερβερίδου, δεν είναι προϋπόθεση, αλλά νομίζω ότι μοριοδοτείται και εμείς σαν τμήμα πολλές φορές έχουμε ενοχλήσει το Υπουργείο Παιδείας με επιστολές, λέγοντας ότι κανονικά στα σχολεία πρέπει να προσλαμβάνονται εξειδικευμένοι σχολικοί ψυχολόγοι και όχι γενικοί ψυχολόγοι ή ψυχολόγοι με άλλα μεταπτυχιακά. Και θα θέσω ένα ερώτημα που έχει τεθεί σχετικό στο chat, που ρωτάει μία φοιτήτριά μας, πώς γίνεται να πάρουμε παιδαγωγική επάρκεια αν αποφασίσουμε να δουλέψουμε σε σχολεία ή στα ΚΕΓΑΣΥ. Να πω εδώ, αυτό τουλάχιστον ξέρω εγώ και μετά μπορείς να συμπληρώσεις, Σταυρούλα, ότι με το μεταπτυχιακό της σχολικής ψυχολογίας στο τμήμα μας παίρνει κανείς αυτόματα και την παιδαγωγική επάρκεια. Δηλαδή, ολοκληρώνοντας αυτές τις μεταπτυχιακές σπουδές, παίρνει και αυτό το πιστοποιητικό που χρειάζεται. Αυτό που επίσης ξέρω είναι ότι το Ελληνικό Ανοιχτό Πανεπιστήμιο έχει ένα πρόγραμμα για το πιστοποιητικό το συγκεκριμένο. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και άλλες δυνατότητες. Δεν είμαι σίγουρη κι εγώ, γιατί ήμουνα τυχερή να κάνω το συγκεκριμένο μεταπτυχιακό, οπότε απευθείας πήρα και την παιδαγωγική επάρκεια. Αλλά γενικά να προσθέσω σε αυτό που είπε η κυρία Θανασιάδου. Και η Ασπέτε νομίζω ότι το έχει. Ναι. Ναι. Και δεν ξέρω για πόσο βέβαια θα το έχουν, γιατί ναι, μπαίνει στα μεταπτυχιακά και απλά τώρα επειδή άλλαξε αυτό, βγάλαν κάποια προγράμματα, αλλά και αυτά μέσω των μεταπτυχιακών θα γίνονται σιγά σιγά. Ναι, είναι ειδικά προγράμματα κατάρτισης που δίνουν την παιδαγωγική επάρκεια. Να προσθέσω σε αυτό που είπε η κυρία Θανασιάδου, ότι δεν είναι, και εμείς σαν κλάδος, οι σχολικοί ψυχολόγοι προσπαθούμε να διεκδικήσουμε αυτό, να μπαίνουν στα σχολεία οι σχολικοί ψυχολόγοι. Θα είναι δυσάρεστο και για σας. Γιατί πραγματικά είναι πολύ δύσκολο το πλαίσιο. Πραγματικά χρειάζεται συνέχεια να εξηγείτε το ρόλο σας. Και θα σας τρέχουν από εδώ και από εκεί αν δεν γνωρίζετε καλά και δεν νιώθετε η ίδια επάρκεια. Οπότε δεν θα περάσετε καλά, ενώ θα μπορούσατε να περάσετε πολύ όμορφα σε ένα σχολείο, θα περάσετε δύσκολα.
Αλλά παρόλα αυτά Ναι. μπορείτε. Θα θέσω ακόμα κανένα δύο ερωτήματα που βλέπω στο chat και μετά πάλι θα σας δώσω το λόγο. Το ένα είναι αν θέλουμε να κάνουμε προσωπική ψυχοθεραπεία αλλά δεν υπάρχει οικονομική δυνατότητα ως φοιτητές και απόφοιτοι, ποιες είναι οι επιλογές μας. Να απαντήσω εδώ πολύ γρήγορα ότι υπάρχουν οι κλινικές στα δημόσια νοσοκομεία, τα κέντρα ψυχικής υγείας, δηλαδή δημόσιοι φορείς που παρέχουν δωρεάν υπηρεσίες ψυχολογικής υποστήριξης. Δεν ξέρω αν η κυρία Ποδαρά ή κάποιος άλλος θέλει ναι, Και να πέρα από τις δημόσιες δομές υπάρχουν και όλα τα ιδιωτικά κέντρα τα οποία παρέχουν εκπαιδεύσεις στην ψυχοθεραπεία, τα οποία παρέχουν ψυχοθεραπεία σε πολύ χαμηλό κόστος. Κάτι σαν 5 ευρώ δηλαδή. Ναι, οι δημόσιες δομές ως επιτοπλίστων απευθύνονται σε κλινικό πληθυσμό. Δηλαδή, δύσκολα φαντάζομαι, εμείς τουλάχιστον δεν θα δεχόμασταν κάποιον που θέλει να μπει σε μια διαδικασία ψυχοθεραπείας στα πλαίσια, ας πούμε, εκπαίδευσης ή αυτογνωσίας απλώς. Δεν ρωτάει αυτό. Α. Ναι. Αν θέλει. Αν ναι. έχει έχει. Επειδή ναι. δεν υπάρχει οικονομική δυνατότητα, αν μπορεί κάποιος να βρει δωρεάν τέτοιου είδους υπηρεσίες. Ναι, αν και είναι πολύ μακρά η λίστα αυτή τη στιγμή σε όλα τα κέντρα ψυχικής υγείας της Θεσσαλονίκης. Εγώ να συμπληρώσω ότι είναι κάτι που ελάχιστοι από εμάς το γνωρίζουμε και εγώ μετά από διάβασμα το ανακάλυψα ότι ο ΕΟΠΗ, δηλαδή το δημόσιο, δικαιολογεί ψυχοθεραπείες όπως ακριβώς δικαιολογεί και αν ένας ορθοπαιδικός μας γράψει για τη μέση μας φυσικοθεραπείες. Άρα με μια διαδικασία από έναν ιδιώτη ψυχίατρο, ένας ενήλικος μπορεί να πάρει μια γνωμάτευση όπου ο ψυχίατρος θα πιστοποιεί ότι για κάποια διάγνωση τυπική συνήθως χρειάζεται 4 ψυχοθεραπείες το μήνα και ο ΕΟΠΗ καλύπτει 15 ευρώ για την κάθε μία από αυτές. Άρα το άτομο ίσως δίνει τη διαφορά σε έναν ιδιώτη ψυχοθεραπευτή, αλλά τα 15 ευρώ του τα ελαφραίνει το κράτος γιατί του τα επιστρέφει. Άρα είναι μια σχετική διευκόλυνση. Ωραία. Παρακαλώ. Κώστας, φοιτητής μας. Χαίρετε. Ο προβληματισμός που θέλω να εκφράσω ουσιαστικά σε έναν βαθμό ακούστηκε λίγο στην πρώτη ερώτηση που αναφέραμε σήμερα και είναι κάτι που προέκυψε στο μυαλό μου πρώτη φορά όταν έκανα την πρακτική μου ως προπτυχιακός φοιτητής. Όταν πήγαινα στη δομή όπου έκανα την πρακτική μου για 5 μέρες, παράλληλα αναγκαζόμουν να δούλευα και σε έναν άκυρο κλάδο για τα προστοζήν, ας το πούμε. Και συνειδητοποιούσα ότι τις 5 μέρες που πηγαίνω στην πρακτική μου είμαι πολύ χαρούμενος, βρίσκομαι στον χώρο που θέλω, με ανθρώπους που είναι στο επάγγελμά μου, που μπορούν να μου προσφέρουν πράγματα, αλλά ήξερα ότι αναγκαστικά θα χρειαστεί να κάνω και κάτι άλλο για να καλύψω τις οικονομικές μου ανάγκες. Και αυτό που φοβόμουν και ακόμα δεν ξέρω αν είναι πραγματικά ένας φόβος που ισχύει, άμα είναι κάτι που νομίζουμε ως προπτυχιακοί, είναι ότι για τα επόμενα 5-10 χρόνια, όσο θα χρειαστεί να κάνουμε τα μεταπτυχιακά που θέλουμε να κάνουμε, τις εκπαιδεύσεις που θέλουμε να κάνουμε, τους εθελοντισμούς που θέλουμε να κάνουμε, ο μόνος τρόπος να μπορούμε να τα κάνουμε αυτά και να τα αντέχουμε οικονομικά θα είναι να δουλεύουμε, να το πω πολύ απλά, να κάνουμε καφέδες, να σερβίρουμε, να κάνουμε κάτι τελείως άκυρο, για να καταφέρουμε ίσως μετά από πολύ καιρό να κάνουμε πραγματικά το επάγγελμα το οποίο θέλουμε να κάνουμε. Για να είμαστε καταρτισμένοι για να μπορέσουμε να βγούμε στην αγορά εργασίας. Δεν ξέρω αν αυτό είναι κάτι που πράγματι ισχύει, άμα απλά βλέποντας κάποιες αγγελίες, ας πούμε, με έχει τρομοκρατήσει, γιατί βλέπω παντού ότι χρειάζεται τάδε χρόνια προϋπηρεσίας, τάδε εκπαιδεύσεις, τάδε μεταπτυχιακά. Και ήθελα να ακούσω κάποιες γνώμες, κάποιες συμβουλές σχετικά με αυτό, αν είναι κάτι που πραγματικά είναι μονόδρομος, το να καλύπτεις τις ανάγκες σου σε άκυρο κλάδο. Ναι, βεβαίως, να απαντήσετε. Και απλώς σκέφτομαι να το συνδυάσω με ένα ερώτημα που υπάρχει στο chat, όπου η αγαπητή φοιτήτρια θέτει τον προβληματισμό κατά πόσο είναι ρεαλιστική αυτή η εικόνα που πήραμε από το πάνελ των ψυχολόγων μας εδώ και των αποφύτων μας, δεδομένου των συνθήκων στην αγορά εργασίας, των ποσοστών ανεργίας, των επισφαλών θέσεων εργασίας και την ανταγωνιστικότητα που χαρακτηρίζει τον κλάδο. Κατά πόσο λοιπόν είναι εφικτό αυτό με τα σημερινά δεδομένα για τους νέους ψυχολόγους? Εγώ έχω φυσικά μια απάντηση, αλλά δεν θα πω τη δική μου άποψη. Θα αφήσω εσάς να απαντήσετε.
Να πω ότι ζούμε σε μια κοινωνία με κοινωνικές ανισότητες, οπότε για κάποιους είναι πιθανό να μπορούν κατευθείαν να περιμένουν την επόμενη σύμβαση, να κάνουν αυτά τα κενά, τα δίμηνα, τρίμηνα, και για κάποιους όχι. Εγώ προσωπικά 12 χρόνια τουλάχιστον δούλευα διπλά. Και ναι, περίπου τα 8 χρόνια ήταν σε καφετέρια. Πήρα πάρα πολλά από αυτά, από την επαφή μου αυτή. Κάθε τι που κάνεις είναι χρήσιμο, όπου κι αν είναι. Επικοινωνιακές δεξιότητες, οργάνωσης, διάφορα. Ναι, νομίζω κάποιοι από εμάς θα μπορούμε να το κάνουμε, κάποιοι όχι. Ανάλογα με το από πού ξεκινάς. Ξεκινάμε από διαφορετικές αφετηρίες, δυστυχώς. Γι' αυτό και τόνισα πριν αυτό με τους πολλούς δρόμους. Γίνεται όμως. Εγώ θα πω το εξής. Αποφοίτησα το 2011, 12 αρχές. Δεν νομίζω ότι, για όσους περισσότερο θυμούμε, ότι ήταν η κρίση στα πολύ καλά της. Δεν ακούγαμε τίποτα άλλο. Όχι, δεν υπήρχαν βασικές δουλειές, μάλλον δεν υπήρχαν δουλειές για άλλα πολύ άμεσα επαγγέλματα που ήταν τεράστια η ανάγκη. Όχι ότι δεν ήταν τεράστια ανάγκη δικιά μας, αλλά καταλαβαίνετε τι εννοώ. Οπότε, για πάρα πολύ καιρό έλεγα, τι θα γίνει. Δηλαδή, όχι, δεν υπήρχαν προκηρύξεις για να βλέπω ότι θέλουμε τόση προϋπηρεσία κτλ. Δεν υπήρχαν προκηρύξεις. Δεν υπήρχε ζήτηση. Και έλεγα, αναρωτιόμουν πραγματικά τι επιλογή έχω κάνει. Ήξερα ότι αυτή μ' άρεσε, αλλά θα πω χαρακτηριστικά εδώ ότι είχα αναλάβει, είχα γίνει αναπληρωτής ψυχολόγος μειωμένου ωραρίου, με μειωμένο μισθό του μειωμένου ωραρίου. Παγκόσμια πρωτοβουλία. Παρ' όλα αυτά θέλω να πω ότι ήταν μια επιλογή μου το να τη στηρίξω. Θα μπορούσα να δουλεύω κάπου αλλού για να έχω παραπάνω χρήματα. Αποφάσισα όμως ότι όχι, θα το κάνω. Θα το κάνω γιατί αυτό θέλω να κάνω. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να προσαρμόσω τη ζωή μου. Ναι, δεν είναι ωραιοποιώ την κατάσταση. Προφανώς και χρειάστηκε να κάνω και άλλα πράγματα και στην πορεία και μετά. Και στο σήμερα όμως, ανεξαρτήτως αν ξεκινάμε από διαφορετικές αφετηρίες που παίζει ένα ρόλο, τα πράγματα είναι λίγο καλύτερα. Δεν θέλω να τα ρεοποιήσω. Άρα νομίζω ότι έχει να κάνει και πολύ με το προσωπικό κίνητρο. Έχει να κάνει και με το προσωπικό κίνητρο. Στην επιλογή του αν θα κάνω αυτό που θέλω με μειωμένα χρήματα ή κάτι άλλο με λίγο περισσότερο, και αυτό είναι θέμα επιλογής. Δεν λέω ότι είναι ο κανόνας, αλλά μπορεί να υπάρξει και αυτό. Και θα το πω και λίγο έτσι απλά. Αφού αντέξαμε εμείς να περάσουμε την περίοδο του 12-16, νομίζω υπάρχει ελπίδα με κάποιο τρόπο. Προσωπικά δεν έτυχε να εργαστώ σε διπλή δουλειά, όμως για χρόνια εργαζόμουν απλήρωτη. Βρέθηκα σε πάρα πολλά κλινικά πλαίσια, σε 3-4 κλινικά πλαίσια που όλα μαζί συνδυάζουν μια τριετία σχεδόν, ως πρακτικάρια ή ως εθελόντρια. Μέχρι να φτάσω σε σημείο να έχω την κλινική εμπειρία και να βρίσκομαι στην ηλικία να ξεκινήσω να αμείβομαι από αυτό που σπούδασα. Για μένα υπάρχει ένα κενό, υπάρχει ένα αντικειμενικό πρόβλημα όσον αφορά την άμεση απορρόφησή μας και μια αντικειμενική δυσκολία, ειδικά για τους συναδέρφους οι οποίοι δεν έχουν τη δυνατότητα από τα σπίτια τους για στήριξη. Γιατί είναι μια σχολή η οποία απαιτεί τρομερή εξειδίκευση. Και αυτό είναι ζήτημα του σχολικού επαγγελματικού προσανατολισμού, όπως προείπα, γιατί κανείς δεν μας ενημέρωσε για τα χρόνια που χρειάζεται μετά τη σχολή, ούτως ώστε να είμαστε σε σημείο να συντηρούμε μόνοι μας τους εαυτούς μας από αυτό για το οποίο παλέψαμε να σπουδάσουμε. Ναι, υπάρχει ένα κενό σαφώς, χωρίς να θέλω να ακουστώ απεσιόδοξη, όμως εννοείται, υπάρχει δυνατότητα να καλυφθεί αυτό το κενό με το κομμάτι της προσωπικής ανάληψης δράσης. Αν κάποιος νιώθει πάρα πολύ θυμωμένος, πάρα πολύ απογοητευμένος, είναι πάρα πολύ σημαντικό να λάβει βοήθεια όσον αφορά τη διοχέτευση της ενέργειάς του σε δημιουργικούς τρόπους που να αφορούν τη σχολή. Ας πούμε, μπορεί να χρησιμοποιήσει το διαδίκτυο, να προβάλλει τον εαυτό του, να προβάλλει τη στάση του απέναντι στην επιστήμη και να ξεκινήσει κάπως έτσι να βρίσκει πελάτες. Δηλαδή, αν θέλω να βρω τρόπους για να συντηρηθώ, έστω και λίγο, έστω με χαμηλότερη αμοιβή, έστω με ένα μικρό πελατολόγιο, μπορώ να το κάνω ακόμα και από μια νεαρή ηλικία, γιατί όπως είδαμε υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι ψάχνουν θεραπευτές
σε οικονομική τιμή και δεν έχουν πρόβλημα να είναι ακόμα και νεαροί ή ακόμα και εκπαιδευόμενοι. Υπάρχει για όλους μας δουλειά, αν αποφασίσουμε να την κυνηγήσουμε και να βγάλουμε έξω τους εαυτούς μας και τις προσωπικότητές μας και να επιτρέψουμε στους ανθρώπους να μας δουν και να μας επιλέξουν για την ποιότητά μας πρώτα απ' όλα ως χαρακτήρες. Γιατί το α και το ω για τον ψυχολόγο, σε όποιο πλαίσιο κι αν κινείται, είναι η θεραπευτική σχέση που θα δημιουργήσει με το θεραπευόμενο. Δεν εννοώ οι ερευνητές, εννοώ όσοι ασχολούνται με το πεδίο. Οπότε, αν αποφασίσουμε ότι θέλουμε να συντηρηθούμε με κάποιο τρόπο, εγώ θα μιλήσω σαν θεραπεύτρια, γιατί αυτή είναι η δουλειά μου, υπάρχει δυνατότητα να το κάνουμε ακόμα και όταν είμαστε σε πρώιμο επίπεδο. Και δυστυχώς, ναι, είναι αλήθεια ότι θα χρειαστούν και περισσότερα επαγγέλματα στους περισσότερους από εμάς. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό να μην μένουμε στο θυμό και την απογοήτευση και να βρίσκουμε τρόπους να μετουσιώνουμε αυτή τη ζωφερή πραγματικότητα την οποία ζούμε σε δημιουργία. Το λέω ως ένας άνθρωπος που ξεκίνησα από πιο πίσω από την μπάρα. Μια αναπηρία σε τοποθετεί αρκετά βήματα πιο πίσω από τους υπόλοιπους, άσχετα με την οικονομική κατάσταση, και μαζί με την αναπηρία μου κατάφερα να το προχωρήσω και να το εξελίξω, αξιοποιώντας τη δημιουργικότητά μου. Οπότε πιστεύω ότι όλοι μπορούμε να το κάνουμε και αντί να κοιτάμε το έλλειμμα, να κοιτάμε την αυθονία. Υπάρχει αυθονία, δυστυχώς, σε ψυχικό πόνο και αυθονία ανθρώπων που μας χρειάζονται εκεί έξω. Απλά χρειάζεται να τοποθετήσουμε τους εαυτούς μας για να μας δουν και να μας επιλέξουν. Και φυσικά το ίντερνετ είναι τζάμπα, άρα χρησιμοποιήστε το και βρείτε δουλειά. Δημιουργήστε δουλειά για τον εαυτό σας. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Να συμπληρώσω μόνο σε αυτό και να απαντήσω σε κανένα 2 ερωτήσεις από το chat πολύ γρήγορα, ότι συμπληρώνοντας αυτό που είπε ουσιαστικά η Μαρία, ότι έχει να κάνει και με το πώς βλέπει ακριβώς κανείς τα πράγματα, και θα δανειστώ εδώ ένα παράδειγμα από το χώρο της θετικής ψυχολογίας. Αν βλέπει το ποτήρι μισοάδιο ή αν το βλέπει μισογεμάτο. Να φανταστείτε ότι εσείς έχετε ένα μεγάλο πλεονέκτημα και ατού, ότι παίρνετε την άδεια ασκήσεως επαγγέλματος ολοκληρώνοντας το πρώτο πτυχίο, που αυτό σας κάνει πιστοποιημένους ψυχολόγους. Και για να απαντήσω σε ένα ερώτημα στο chat, ναι, το είπε και η κυρία Βερβερίδου πριν, η Σταυρούλα, ότι μπορείτε να πάρετε μέρος σε προκηρύξεις με το πρώτο σας πτυχίο, εφόσον στις περισσότερες από αυτές δεν απαιτείται ένας μεταπτυχιακός τίτλος σπουδών. Δεν είναι προϋπόθεση δηλαδή για να καταθέσει κανείς τα χαρτιά του. Τώρα, μια άλλη σχετική ερώτηση, ποιο μεταπτυχιακό είναι κατάλληλο κτλ., με βάση ποια κριτήρια και προϋποθέσεις θα το κρίνουμε. Τα μεταπτυχιακά σήμερα υπάρχει πληθώρα πληροφοριών. Μπορείτε να ρωτήσετε εμάς τους καθηγητές σας, μπορείτε να ενημερωθείτε μέσα από το διαδίκτυο, να στείλετε ένα μήνυμα στους υπεύθυνους των μεταπτυχιακών προγραμμάτων κάνοντας ερωτήσεις, δηλαδή ενημερωθείτε, δείτε το πρόγραμμα σπουδών με έναν αναλυτικό τρόπο, με έναν λεπτομερή τρόπο, για να δείτε αν σας κάνει, σας ταιριάζει, είναι αυτό που θέλετε, όσο μπορείτε εκ των προτέρων, πριν δεσμευτείτε και αποφασίσετε κάτι. Υπάρχει πληροφόρηση διαθέσιμη και μπορείτε πάντοτε να συμβουλευτείτε και εμάς ή το Γραφείο Διασύνδεσης, για παράδειγμα. Θα σας μιλήσει η Κατερίνα αμέσως μετά, η κυρία Παπακότα, για αυτού του είδους τις υπηρεσίες και πώς μπορείτε να πάρετε τέτοιου είδους πληροφόρηση. Να δω αν υπάρχουν άλλα σχετικά ερωτήματα και μετά να κάνουμε... Ορίστε. Ναι, βεβαίως, σας δίνω το λόγο, ναι. Περισσότερο για τις εντυπώσεις, επειδή άκουσα για τη ρεαλιστική εικόνα που μπορεί να δίνουμε σήμερα ή να μην δίνουμε, και δεν θα ήθελα να μείνει μια τέτοια εντύπωση από μένα τουλάχιστον. Εγώ σίγουρα μιλάω και από μια γενιά η οποία απασχολήθηκε στο προσφυγικό. Τότε υπήρχε μια αυθονία στις θέσεις εργασίας για ψυχολόγους και κοινωνικούς επιστήμονες. Γενικά, ωστόσο, θα ήθελα να μείνω και στο πόσο σημαντική είναι η δικτύωση, γιατί οι θέσεις δεν έρχονται ουρανοκατέβατες. Υπάρχουν, αλλά κάπως πρέπει να πάμε και να τις βρούμε. Για το πόσο σημαντική είναι η δικτύωση και οι συνεργασίες. Και ότι είναι ένα πράγμα το οποίο εν τέλει γίνεται προϊόν και πρέπει να το κυνηγάμε. Εγώ δηλαδή που ήθελα τόσο πολύ να έχω αυτή τη θέση εργασίας σήμερα, αφού έδωσα τη συνέντευξη, πήρα τόσο πολλά τηλέφωνα που το αφεντικό μου τώρα μου είπε «Έλα γιατί μας έπληξες», ας πούμε. Χρειάζεται επιμονή. Ναι. Αρκετή, ναι. Ναι, βέβαια. Εδώ έχει νόημα και αυτό που γίνεται. Δηλαδή η παρουσία, ας πούμε, εν ενεργεία με τους απόφοιτους φέρνει ακριβώς αυτή τη δικτύωση που είπε η Ματίνα. Ακριβώς. Που με κάποιο τρόπο είναι πολύ σημαντικό, γιατί ίσως κάποιες φορές υπάρχουν ευκαιρίες, αλλά δεν γίνονται σωστά, δεν επικοινωνούνται σωστά. Οπότε έχει ένα νόημα και όλο αυτό που γίνεται στη δικτύωση που ανέφερε η Ματίνα.
Λοιπόν, υπάρχει ακόμα ένα ερώτημα στο chat. Αν ο βαθμός πτυχίου των προπτυχιακών σπουδών καθορίζει τη μετέπειτα πορεία μας. Δεν θα έλεγα ότι μόνο ο βαθμός πτυχίου καθορίζει τη μετέπειτα πορεία σας. Έτσι, όλη τη σταδιοδρομία και την επαγγελματική σας πορεία σε καμία περίπτωση. Αλλά ο βαθμός πτυχίου είναι ένας καθρέφτης, είναι μια εικόνα για την πορεία σας στην ακαδημαϊκή, για το πώς θα πάτε στις σπουδές σας. Αυτό που μας ενδιαφέρει και θα έπρεπε να σας ενδιαφέρει είναι να μαθαίνετε. Δεν είναι ο βαθμός αυτός καθ' αυτός. Έτσι. Το μεταπτυχιακό δεν είναι ένας τίτλος σπουδών. Είναι ουσιαστική γνώση που θα σας βοηθήσει να κάνετε τη δουλειά σας καλύτερα και να βοηθήσετε τον κόσμο σύμφωνα με τις δεοντολογικές αρχές του επαγγέλματός μας. Έτσι. Δεν είναι απλώς να πάρουμε ένα μεταπτυχιακό για να βρούμε μια θέση εργασίας. Είναι και πώς θα την κάνουμε αυτή τη δουλειά. Έχουμε τα προσόντα, είμαστε κατάλληλοι, είμαστε επαρκείς. Άρα και ο βαθμός πτυχίου να σας απασχολεί ουσιαστικά. Έτσι. Αυτό έχει σημασία. Τώρα πολλοί παράγοντες θα καθορίσουν την πορεία σας. Δεν είναι μόνο ο βαθμός πτυχίου. Λοιπόν, επειδή θα πρέπει να κάνουμε και το διάλειμμά μας, θα δώσω το λόγο στην κυρία Σγούρου, θέλει κάτι να προσθέσει, πολύ σύντομα, και μετά μια τελευταία ερώτηση πριν βγούμε για διάλειμμα. Πολύ σύντομα να πω, τουλάχιστον για το κομμάτι του ιδιωτικού χώρου, του ιδιωτικού γραφείου, ότι όσοι από εσάς αποφασίσετε να ανοίξετε ιδιωτικά γραφεία, ούτως ή άλλως θα πρέπει να κάνετε πολλές δουλειές. Δεν θα μπορείτε να είστε μόνο ψυχολόγοι εκεί. Θα πρέπει να είστε λογιστές, θα πρέπει να είστε γραμματείς, θα πρέπει να είστε διαφημιστές, θα πρέπει να διαχειρίζεστε κρίσεις, να είστε ταυτόχρονα μάνατζερ και υπάλληλοι του εαυτού σας. Οπότε γενικά θα χρειαστεί να αποκτήσετε εμπειρία από διάφορα πόστα. Μιλώντας σαν θεραπεύτρια, αν θέλετε να γίνετε θεραπευτές και να εργαστείτε ιδιωτικά πάνω σε αυτό. Μόνο αυτό. Λοιπόν, και μία τελευταία ερώτηση από το κοινό. Είδα κάποια... εντάξει, πάρετε το μικρόφωνο. Ναι. Να το ανοίξετε. Εάν έχεις κάνει εκπαίδευση, δηλαδή, ας πούμε, εγώ που έχω ένα στόχο για να συμπληρώσω την πολιτική και ψυχανάλυση, δεν είναι απαραίτητο να κάνω και ένα πτυχίο στην κλινική, όπως κάνω πίσω. Εγώ θεωρώ απαραίτητη την κλινική κατάρτιση. Όχι μόνο όταν εργάζεσαι σε μια δομή ψυχικής υγείας, ίσως εκεί να μην είναι τόσο απαραίτητη, γιατί έχεις την κάλυψη της διεπιστημονικής ομάδας και θα μάθεις και στην πορεία. Όταν ανοίγεις όμως ιδιωτικό γραφείο, η ευθύνη είναι πολύ μεγαλύτερη στο να δουλεύεις μόνος σου. Επομένως, χρειάζεται μια κλινική κατάρτιση κατά τη γνώμη μου και μετά από την 30 κονταετή μου εμπειρία και ως ψυχοθεραπεύτρια. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις ποιος θα σου χτυπήσει την πόρτα. Κατάλαβα. Δεν είμαι σίγουρη ότι όλα τα προγράμματα, ας πούμε, τα ψυχοθεραπευτικά παρέχουν κλινική κατάρτιση. Αν παρέχουν, αν το έχουν, ας πούμε, μέσα στο πρόγραμμα σπουδών τους και καλύπτουν, ok. Δηλαδή γνώσεις στην ψυχοπαθολογία, έτσι, και στη διαγνωστική διαδικασία. Και αυτό όχι για να βάλουμε ταμπέλα στους ανθρώπους, ας πούμε, μην παρεξηγηθώ, έτσι, περισσότερο για να ξέρουμε με τι έχουμε να κάνουμε και να παρέχουμε καλύτερες υπηρεσίες, με ασφάλεια. Το είπα και πριν και θα το ξαναπώ. Η εκπαίδευση σε αυτά τα προγράμματα, σε αυτές τις κατευθύνσεις, η κλινική εκπαίδευση, δεν είναι μεταπτυχιακά προγράμματα σπουδών. Αν αύριο μεθαύριο υπάρξει πιστοποίηση και στην Ελλάδα, θα είναι απαραίτητο το μεταπτυχιακό, όπως συμβαίνει σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Εντάξει. Λοιπόν, θα δώσω να δω τις ερωτήσεις, θα προσπαθήσω να τις απαντήσω για να κάνουμε ένα πολύ σύντομο διάλειμμα και να επανέλθουμε στις 6 ξανά για τη συνέχιση της εκδήλωσης. Βέβαια τώρα είναι δύσκολο να σηκωθείτε από τις θέσεις σας όλοι και να βγείτε από την αίθουσα κτλ. Εν πάση περιπτώσει μπορείτε να το κάνετε, έχει ένα τέταρτο στη διάθεσή σας και ελπίζω να ξαναβρείτε τη θέση σας αν σηκωθείτε.
Ωραία. Για να πάρουμε και μια ανάσα. Στο chat θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε γραπτό σε μερικά ερωτήματα και θα επανέλθουμε βέβαια και στο δεύτερο μέρος.